Άντε δώσει, θα δούμε τι θα γίνει για απόψη. Λοιπόν, άντε τα πούμε, ξέρω εγώ τώρα. Ήρθε ο Κιλώνης και έφερε ευχάριστη δύση πάλι. Δηλαδή... Παπάς. Ναι, γιατί μου βγάζεις τα ακουστικά μου όμως. Είσαι... Τώρα εντάξει είσαι. Ένα, δύο, ένα, δύο, τόστ. Τόστ, τόστ, τόστ. Όχι τεστ, τόστ. Τουλάχιστον να είναι κάτι φαγόσιμο. Λοιπόν, εδώ είμαστε, καλησπέρα σας. Στα 12, στα 11 λεπτάκια. Μετά από τις 10 είστε συντονισμένοι φυσικά πού αλλού. Στον Λίμπερο 107,4. Πού αλλού. Πού αλλού. Μην τρελαίνεσαι. Βλάκα. Κάντε κάμπα σας τελικά. Λοιπόν, πού αλλού. Λοιπόν, στους 107,4 στη συχνότητα που αγαπήσατε τόσα χρόνια στο Λίμπερο και στην εκπομπή που έχετε αγκαλιάσει από τον περασμένο Οκτώβριο. Την έχετε πάρει πολύ σφιχτά ανάμεσα στα χέρια σας. Τι γελάς ρε. Αλλά επειδή είναι ζέστη, μπορείτε να... Δεν θέλω να χαλαρώσετε, αλλά θα την πάλεψουμε με τη ζέστη. Γιατί οι αγκαλιές έτσι στο καλοκαίρι δεν δείχνονται γενικότερα. Έτσι, όπως επίσης το καλοκαίρι... Όχι, ενδείκνεται το να εδρώσεις, αλλά να υπάρχει στα κοντά, άμεσα τέλος πάντων, πηγή δροσιάς. Ή να είσαι κάτω από ένα air condition. Ή ντουζ, όχι, όχι, εγώ μιλάω για νερό. Όπως επίσης το καλοκαίρι... Ή ντουζιέρα, ή μπανιέρα, ή θάλασσα. Είναι πολύ δύσκολο το καλοκαίρι όσον αφορά την πράξη της συνουσίας, έτσι. Είναι λίγο... Εκεί ήθελα να καταλήξω, ότι ναι. είναι ωραίος ο έρωτος το καλοκαίρι και ναι. το να εδρώσεις και το να τέτοιο, αρκεί να υπάρχει... Ο έρωτας ή το σεξ. Γιατί είναι διαφορετικά εντάξει, πράγματα. Είναι διαφορετικά. Ναι. Και, εντάξει. Τα, και τα δύο. Βασίλη, επίμεξε. Και τα δύο. Στο τρία. Δεν άμασε λίγο το τρία. Δεν λοιπόν, ακούω και πολύ. Τα δύο είναι ωραία. Εντάξει, τώρα είναι πολύ. Λοιπόν, αρκεί να υπάρχει κάπου κοντά ή σου λέει ντουζιέρα ή μπανιέρα να, δηλαδή, να στην πρεσβεία θάλασσα. Δεν μπορεί μετά, παιδί μου, να αναθροσιστεί. Ή αν μυστήρα σε χτυπάει την ώρα που είσαι στην διαδικασία τη πράξη. Και μπορεί να κρυώσει, φίλε. Σιγά-σιγά να σε χτυπήσει και να. Σε ντονάκι. Αγκύλωση. Σε ντονάκι. Άλλωστε κάποιοι έμπειροι λένε. Κάτω και με κάλτσε. Άλλωστε. Εντάξει. Όχι, ήταν να σου πω κάτι, την αμαρτία μου την πω. Έχει γίνει τα χειμώνα. Έχει γίνει και αυτό. Καλά, σε όλου μα θα γίνει. Μπορεί να έχει ξεχάσει. Δεν τρέπομαι. Out of the closet. Το λέω. Ναι, ναι, το δηλώνω. Εντάξει. Αλλά κάποιοι γνωστοί μου έτσι παλιά γενιά. Εγώ φίλε κάποτε έχασα και δεν βρήκα ποτέ μια κάλτσα. Δεν ξέρω πώ έγινε αυτό. Είναι κάποια μυστήρια πράγματα. Εντάξει, τώρα μιλάμε για πολύ παλιά. Είναι φοιτητικά χρόνια. Έχω πάει στο σπίτι συμφοιτήτρια. Έγινε ό,τι έγινε. Λοιπόν, μα εντάξει, δεν είναι, σε... δεν είναι κάτι κακό. Ναι, ναι. Αυτά καλό είναι να λέγονται. Λοιπόν, και να γίνονται. Και ρε φίλε, φάγαμε το σπίτι να βρούμε τη μία κάλτσα του ζευγάρι. Σου είπα. Τελικά έφυγα με μία κάλτσα. Τι έκανα, έμενα και όλο το βράδυ. Εγώ του λέω που είναι. Δουλειά το πρωί. Εγώ του λέω που ήταν τόση ώρα. Και τα λοιπά. Α, δεν το αποδέχεται. Ναι. Τι. Τι. Για κάλτσα μιλάμε τώρα. Τι. Δεν καταλαβαίνω. Δεν σε καταλαβαίνω. Δεν σε καταλαβαίνω. Δεν σε καταλαβαίνω τώρα. Εντάξει, θα μου το πεις, βγάλε λίγο έξω. Ναι, αυτό το κατάλαβε. Εντάξει, δηλαδή τι. Επίπεδο. Εντάξει, μηδενικό ρε φίλε. Ο Βασίλης που είναι ρε φίλε που μας χωρίζει ένα τζάμι, το κατάλαβε. Μιλάμε για κάλτσα, όχι για προφυλακτικό. Για κάλτσα μιλάμε. Ναι, αλλά ποτέ δεν ξέρει. Εντάξει. Χάθηκε δηλαδή. Ελέφαντε. Άξιστο, ναι. Αγρίκο. Αγρίκο. Κατάπτυστο. Ένα σεξουαλικό κτίνο. Μπίστ. Ένα μπίστ. Ούνικο που είπε και ο Κιλώνης πριν. Ούνικο. Ούνικο. Λοιπόν, για αυτά θα μιλήσουμε και για άλλα θα μιλήσουμε. Για αθλητικά θα δούμε, θα μιλήσουμε. Μέχρι και τις 12 που θα πάμε παρέα σήμερα, στην τελευταία κουμπί της εβδομάδας. Πριν από ένα Σαββατοκύριακο, το πρώτο Σαββατοκύριακο του καλοκαιριού. Και καλό καλοκαίρι να σα πούμε και επίσημα, γιατί έχουμε 1 Ιούνιου σήμερα. Καλό μήνα. Από αύριο. Ο δρόμος Χαλκιδικής μετά τις 11 θα είναι μπουντιλιαρισμένος, είναι το σκηνικό. Μπουντιλιαρισμένος. Λοιπόν... Ναι, αύριο θα... από σήμερα νομίζω ότι έχει φύγει κόσμος και αύριο θα... Ο μεγαλύτερο, ο βασικός πυρήνας φεύγει αύριο. Ναι, όντως. Μετά τις 10-11. Αύριο θα κάνει λέει και 30 κάτι καλά. Το μπουντιλιάρισμα... 32-33. Εντάξει, normal πάλι. Μην ξεφύγει πάνω από 35 είναι το θέμα. Γιατί σπίτι το περασμένο σουκουδού που ήταν και τριήμερο. Ο καιρός ήταν μια έτσι μια γιουβέτσια, αλλά τώρα λένε ότι θα. Καλά, και σήμερα έχει πολύ ζέστη. Σήμερα ήταν καθαρά καλοκαίρι ημέρα. Άλλωστε από σήμερα μπήκαμε και τυπικά στο καλοκαίρι, έτσι. 1η Ιούνιου, καλό μήνα. Καλό καλοκαίρι να έχουμε. Καλό Μουντιάλ. Σε δύο εβδομάδες, σε λιγότερο πριν από δύο εβδομάδες ξεκινάει το Μουντιάλ, ναι, προς με το σαντουίτς. Σαντουίτς. Λοιπόν, ναι, 1η Ιούνιου, φίλε, καλοκαίρι κανονικά και τυπικά. Και η θερμοκρασία, ο υδράγυρος μας το.
Μας το επιβεβαίωσε σήμερα. Δεν είχε άνω των 30 βαθμών. Όχι, δεν ζεστάθηκα ιδιαίτερα σήμερα. Όχι, ρε φίλε, είχε ζέστη. Είχε ζέστη. Τι ζεστάθηκα. Είχε ζέστη. Εγώ τώρα, ας πούμε, πήγα να, να βάλω τη μικρή για ύπνο και. Τέτοια ώρα. Όταν λέμε τώρα, πριν από μισή ώρα περίπου. Κοίτα, Παρασκευή, επειδή Σάββατο δεν έχει σχολείο, πάει λίγο πιο αργά. Είχαμε και αποχαιρετιστήρια γιορτή σήμερα. Καλοκαιρινή γιορτή. Ήταν η. Α, και κλείσανε. Πράσινη πιπεριά. Δεν κλείσανε, αλλά σήμερα κάνει την καλοκαιρινή τη. Φινίτο, όχι. Φινίτο σε δύο εβδομάδες. Φινίτο λα μουσικά. Παρασκευή 15 Ιουνίου. Τότε κλείνουν τα σχολεία. Μάλιστα. Αλλά σήμερα έγινε γιορτή. Ήταν η πράσινη πιπεριά. Η πράσινη πιπεριά. Ναι. Μένα μου αρέσει κόκκινη. Ήταν το. Ο πρίγκιπας. Του Νερέτβα. Ο πρίγκιπας λεμόνης. Όχι, όχι. Το σκετσάκι που παίξανε. Όχι λεμόνης, ο πρίγκιπας λεμόνης. Και η Ναταλία ήταν η πράσινη πιπεριά. Πράσινη πιπεριά, μάλιστα. Ο πρίγκιπας του Νερέτβα. Λοιπόν, εφεύγουν τα μηνύματα στο 54526 με χρέος 1,24 συμπεριλαμβανομένου του ΦΠΑ και του χρέους της κινητής τηλεφωνίας. Θα ανοίξουμε και τις γραμμές μετά τις 11. Φαντάζομαι πολλά στοιχηματικά δεν έχεις να πεις αφού δεν έχει, όχι, όχι. Κάτι φιλικά έχει, κάτι ναι, σουξουμούξου μανταλάκια. Η Γαλλία προηγείται νωρίς-νωρίς με τον Σαμουέλ Ιμτιτί. Γαλλία-Ιταλία 1-0. Φιλικό που γίνεται στη Νίκαια, την δεύτερη πατρίδα του Μπαλοτέλη, ο οποίος σήμερα μπορεί να ήταν και αρχηγός. Και τώρα βλέπω την εντεκάδα, τις εντεκάδες από το φιλικό Κολομβία-Αιγύπτου που ξεκινά σε. Τώρα που ξεκινάει σε λίγο, στο Μπέργαμο. Θυμάσαι μας έλεγε ο Σαριόγλου που τον είχαμε εδώ πέρα ότι θα πάνε στην Ιταλία και θα παίξουν στον Μπέργαμο. Λοιπόν, ξεκινάει και εγώ, ας πούμε, που έπαιξα Φαλκάο για πρώτο σκόρι Κολομβίας, επιβεβαιώνονται αυτά που γράφω σήμερα στο BetPlay και έγραψα και στην σημερινή KingBet, ότι ο Μπάκα που δίνεται πρώτο σκόρερ Κολομβίας στον ΟΠΑΠ 3,5 φαβορεί, ότι είναι αμφίβολο αν θα ξεκινάει καν βασικός. Όντως δεν ξεκινάει βασικός. Η εντεκάδα της Κολομβίας, η οποία θα είναι μάλλον και αυτή που θα παίξει την Πρεμιέρα, γιατί είναι το τελευταίο φιλικό της Κολομβίας, είναι η πρόβα Τζενεράλ πριν το Μουντιάλ, είναι με τον Οσπίνα κατά τα δοκάρια, Σαντιάγο Αρίας, Ντέβενσον Σάντσες της Τότεναμ, Γέρι Μίνα της Μπάρσα, Φρανκ Φάμπρα, Τζέφερσον Λέρμα, Ματέους Ουρίμπε, Κάρλος Σάντσες και μπροστά έχουμε Χουάν Κουαδράδο, Χάμες Ροντρίγκες και Ραδαμέλ Φαλκάο. Ο Κάρλος Μπάκα τρώει πάγκο. Και η Αίγυπτος φυσικά είναι χωρίς τον Σάλαχ, ο οποίος είναι τραυματίας και ίσως. Ίσως να μην προλάβει και το πρώτο μάτς με την Ουρουγουάη. Το πρώτο μάτς της Αιγύπτου, γιατί στο Μουντιάλ θα είναι ο Σαλάχ. Ο Μοχάμεντ Σαλάχ. Αλλά θα χάσει την πρεμιέρα, μάλλον. Την πρεμιέρα οριακά, αν θα την προλάβει. Ναι. Και γενικά λίγα μάτς είναι σε εξέλιξη πλέον. Derry City League Rovers 0-1, Longford Galway 1-0, Selbourne Wexford Youth 2-0, UCD Cobra Amblers 1-0, Γαλλία Ιταλία 1-0 με UMTT στην νίκη, αφιλικό. Τώρα ανοίγει το σκορ και η Limerick 1-0 την Bohemians και. Σάμρουκ Ντάνταλκ 1-0. Αυτά στα μάτς που είναι σε εξέλιξη. Νωρίτερα είχαμε στη Φιλανδία Βάσα σε ένα γιο 1-1 τελικό. Και φιλικό Γεωργία Μάλτα 1-0. Με πέναλτι του Κασία της Φιτέσε στο 90. Ένα φιλικό που έγινε επί αυστριακού εδάφους. Είναι η εκπομπή Μπαλαντρίδα στον Λίμπερο 107,4. Τελευταία για αυτή την εβδομάδα. Εντάξει, όχι, κουραστήκαμε. Σε ραδιοφωνικό επίπεδο. Ναι, Δευτέρα Αγίου Πνεύματος. Τετάρτη απεργία. Τι είχαμε. Τρίτη, Πέμπτη και Παρασκευή. Και μετά ξανά μανά από Δευτέρα. Τα λέμε και μέσω μηνυμάτων. FM και ενώ το SMS αποστολή στο 54526 με χρέωση 1,24 ευρώ ένα SMS. Τα λέμε και μέσω Facebook και μέσω τηλεφωνικών γραμμών αργότερα, όταν θα ξεπερδέψουμε με τα ρεπορτάζ των ομάδων. Αλλά σε αυτά θα πάμε ως είδηστε μετά το πρώτο μας διάλειμμα, το 10.30. Πώς κύλησε η μέρα σου, Νίκο μου? Τι έκανες σήμερα? Τι έκανες? Έκανες τόσα πολλά πράγματα, φίλε, που δεν. Που έχεις χάσει το. Η αλήθεια είναι ότι η πρώτη φορά πήγα από το σπίτι. Για να έρθω εδώ. Δουλειά έχει, ρε φίλε. Το απόγευμα, πρωί. Δηλαδή. Ναι, δουλειά έχει το πρωί. Λίγο. Κάνα 2-3-4 τηλέφωνα, λίγο από εδώ, λίγο από εκεί. Και ήρθαμε εδώ πέρα. Πολύ κίνηση. Ναι. Να έχετε υπόψη σας. Εγώ που μπήκα από την. Από ανατολικά δεν πήγα από περιφερειακό. Ξεχάστηκα. Παρασκευές πάντα πήγαινε από περιφερειακό. Πήγα από Βούλγαρη, είχε πολύ κίνηση στην Εγνατία πάνω. Εντάξει, Παρασκευή ο κόσμος βγαίνει. Όσοι μείναν τουλάχιστον στην Θεσσαλονίκη και στα προάστια πριν φύγουν για τη Χαλκιδική αύριο, γιατί πλέον ξεκινούν τα Σαββατοκύριακα όπου η πόλη θα αδειάζει και νομίζω ότι αυτά τα Σαββατοκύριακα είναι και τα πιο ωραία για εμάς που μένουμε πίσω. Ναι, ναι. Γιατί για την ώρα ακόμα δεν είμαστε σε φάση όπου θα ξεκινάμε Σάββατο πρωί 9 η ώρα με καφέ στο χέρι από γνωστή αλυσίδα με καφέ για να πάμε στη Φούρκα. Και σε γνωστό beach bar το οποίο έχει χρόνια εκεί πέρα για να κάνουμε τις βουτιές μας. Εντάξει. Αν όχι από το επόμενο Σαββατοκύριακο, το μεθεπόμενο σιγά σιγά. Και τώρα αποκυλώνει, θα μείνει μόνο και μια εβδομάδα μες τον Ιούνιο που θα λείπω εγώ με άδεια.
Άξι εκεί πέρα. Κάτι, ναι, μπορεί φίλε, να γίνει, κάτι μπορεί να γίνει παραπάνω. Θα βγαίνω. Πότε, πότε φεύγεις. Τι. Αν είναι δυνατόν. Ε, από τα Γιάννενα. Ναι. Ε. Είναι δυνατόν. Όχι. Ναι ρε, βλέπω. Λοιπόν, αυτά τα τηλέφωνα είναι αυτό που λέμε τρέχει το ρεπορτάζ. Ο Νίκος Παπαδόπουλος δέχτηκε μια επίγουσα κλίση και πρέπει να απαντήσει. Λοιπόν, θα είμαστε μαζί μέχρι και τις 12 με το κλασικό μας πρόγραμμα. Λίγο ρεπορτάζ ομάδων, πάω Καριράκλη, λίγο ανοιχτές γραμμές, λίγο μηνυματάκια, λίγο σούξουμουξου μανταλάκια, γενική κουβεντούλα, εντάξει, χαλαρή εκπομπή. Γενικότερα έχουν χαλαρώσει οι εκπομπές, δεν υπάρχει και δράση ούτε εντός ούτε εκτός συνόρων πλέον, τουλάχιστον στο ποδόσφαιρο. Έχει κάτι τελικούς NBA και τα λοιπά, προσωπικά δεν τα παρακολουθώ, από ό,τι έμαθα όμως. Κερδίσαν λίγοι Warriors στο μάτς στην παράταση. Μάλιστα ήταν και από τις λίγες φορές, από τις πολύ σπάνιες φορές που στο μπάσκετ λίγοι χ και το ημίχρονο, χ και το τελικό. Λες να τα παίζουν να τα στείλουν ρε η Καβαδία και να μας κρατάνε εμάς την απ' έξω. Λοιπόν, γιατί στο μπάσκετ το έχει πλώνει ούτως άλλως πάρα πολύ. Πόσο μάλλον αν παίξεις χ ημίχρονο, χ τελικό. Δεν ξέρω καν αν υπάρχει αυτό το ειδικό στοίχημα στο μπάσκετ. Γιατί στοίχημα μπάσκετ έχω παίξει ελάχιστες φορές στη ζωή μου. Και η τελευταία ήταν πολλά χρόνια πριν. Νομίζω ότι ήταν στο Ευρωμπάσκετ που είχε γίνει στην Τουρκία. Δηλαδή, πια σταυρό και κούρευτο. Πολλά χρόνια πριν. Θα μιλήσουμε για Μουντιάλ. Λογικό είναι. 13 και σήμερα μετράμε. Την μεθ επόμενη Πέμπτη, 14 του Ιούνιου, έχουμε την τελετή έναρξη στο Λουζνίκι της Μόσχας και το εναρκτήριο παιχνίδι ανάμεσα στην οικοδέσποινα Ρωσία και την Σαουδική Αραβία. Η Ρωσία, η οποία, όσο παράξενο και να ακούγεται, καθώς είναι τεράστια σε έκταση χώρα και τεράστια σε θέματα υποδομών και αθλητικής παράδοσης, για πρώτη φορά στην ιστορία της θα φιλοξενήσει είτε ως Ρωσία είτε ως Σοβιετική Ένωση παγκόσμιο κύπελο ποδοσφαίρου. Άμα το σκεφτείς είναι παράξενο, όντως είναι παράξενο. Γκοντζάμ Ρωσία πρώτη φορά να διοργανώνει Μουντιάλ. Και έλεγα ότι θα μιλήσουμε και για Μουντιάλ, καθώς ελλείψη αγωνιστικής δράσης εντός και εκτός συνόρων. Εντάξει, καλές οι μεταγραφές, αλλά από ένα σημείο και μετά κουράζουν. Και εντάξει, δεν έχουν και στην πόλη μας ο Φαμπάστεν και ο Κρόιφ, μην τρελαθούμε. Δηλαδή, καλός χρυσός ο Χατζερίντι, αλλά μην τον κάνουμε και Μπέκενμπάουερ και Ρόναλντ Κούμαν, μην τρελαθούμε. Άρα, το Μουντιάλ είναι το κεντρικό θέμα αθλητικής συζήτησης για τον περισσότερο κόσμο που ασχολείται με τα αθλητικά. Και για να μας ακούτε, με τα αθλητικά λίγο πολύ θα ασχολείστε, έτσι. Δεν νομίζω να είστε φαν της γλυπτικής ή της ζωγραφικής. Μπορεί να είστε και αυτό, αλλά σίγουρα ασχολείστε και με τα αθλητικά. Γι' αυτό μας ακούτε, Λίμπερο 107,4, εκπομπή Μπαλαντέρ, η οποία φυσικά δεν έχει μόνο αθλητικό περιεχόμενο και μόνο αθλητικό ρεπερτόριο. Ασχολούμαστε με πάσης φύσεως υλικά, που έλεγε και το τραγούδι. Λοιπόν, σε ποιο τραγούδι ήταν, Ο δρόμος είναι δική του ιστορία. Αυτό δεν ήταν. Ο δρόμος είναι δική του ιστορία. Πάσης φύσεως υλικά. Ναι, νομίζω από εκεί ήταν. Λέγε, τι, παραμένει. Τι. Παραμένει ή τον Πουλίδης. Αυτός λογικά θα μείνει. Ναι. Ναι. Καλός είναι, εντάξει. Καλός είναι. Καλός είναι. Απλά πρέπει να παίζει στη σωστή θέση. Δεν έπαιξε σωστή θέση φέτος. Τέλος πάντων, λοιπόν, τι έλεγε όση ώρα που σίαζα. Τίποτα, σάλτσες. Ό,τι να, θα το πάμε κλασικά με λίγο ρεπορτάζ, με ανοιχτές γραμμές, με μηνύματα, με λίγο Μουντιάλ. Έλεγα ότι το Μουντιάλ καλώς και ακούς είναι κεντρικό θέμα συζήτησης για όλους τους ποδοσφαιρόφιλους πλέον. Γιατί δεν είναι ελλείψη αγωνιστικής δράσης εντός συνόρων. Καλά θα ήταν. Αλλά πώς. Με λεφτά από την τσέπη. Α, στείλει αποστολή ο Λίμπερο. Απεσταλμένη. Του Λίμπερο. Α, μπράβο. Διπλή αποστολή. Θα διαλέξουμε, διπλή αποστολή, ναι. Θα διαλέξουμε έναν όμιλο. Θα πάμε στην πόλη που γίνεται ένα συγκεκριμένο όμιλο. Δεν γίνεται σε μια πόλη. Α, δεν γίνεται. Γίνεται το Μουντιάλ γίνεται σε 11 πόλεις ναι. Και 12 γήπεδα. Θα νοικιάσει. Δηλαδή, μια πόλη, η Ρωσία, η Μόσχα, εν προκειμένου, ναι. Θα φιλοξενήσει σε 2 γήπεδα. Θα νοικιάσουμε ένα Ζάσταβα. ένα Λάντα. ένα Λάντα Νίβα. Λάντα Νίβα. Φίλε, αυτό είναι τζιπάκι θρυλικό. Σκυλή. Ναι, ναι, ναι. Μπράβο. Λάντα Νίβα, θα οδηγάς εσύ. Πω, τώρα τι μου θυμίζεις, ρε φίλε. Έχουμε τελειώσει. τέταρτο έτος Στεφά. Και μας παίρνουν ο ένας εκ των δύο καθηγητών μας της ειδικότητας. Μας παίρνει και κατεβαίνουμε στην Κρήτη, στη Σιτία, να δουλέψουμε στο Show Club του Τροχανά, του Μιχάλη Τροχανά. Ναι. Είχε κάνει και έναν νοικισμό σε μικονιάτικο στυλ. Και ναι. Εμείς αναλαμβάναμε, ρε παιδί μου, την αναψυχή παύλα γυμναστική, ξέρω εγώ, των παιδιών.
από τένις, μίνι φούτμπολ, mountain bike, κανόι καγιάκ και τα λοιπά και τα λοιπά. Τείχος αναρρίχησης, όλα αυτά. Λοιπόν, καλόμαλοι. Εντάξει, μια χαρά ήταν, φίλε, για εκείνη την εποχή. Χιλιάρικα, χιλιάρικα. Μίλαμε για χιλιάρικα. Πόσα δηλαδή. Τότε, φίλε, δραχμές είχαμε. Ναι, δραχμές. Χιλιάρικα, ρε. Δεν θυμάμαι τώρα, ρε, φίλε. Αλλά ήταν, κοίταξε, σου λέω φοιτητής ήμουν, ρε, εσύ. Μόλις είχα τελειώσει. Δεν ήθελα. Ήταν καλή παρέα, ήμασταν όλοι συμφοιτητές. Καλό παρεάκι. Και ο καθηγητής ήταν πολύ μαμάτος. Το γουστάραμε δηλαδή. Κοντά σε ηλικία. Ναι, κοντά σε ηλικία. Ήταν, ας πούμε, τότε 45. Βαριά 50. Λοιπόν, μπα, όχι, 50 δεν ήταν. Και τέλος πάντων, πάμε στη CTR, παιδί μου. Εν μεταξύ, για να φανεί η ανοργανωσιά, να φανεί. Για να αποδειχθεί για μια ακόμη φορά η ανοργανωσιά του Έλληνα, ρε παιδί μου. Και τώρα δεν κατακρίνω τόσο εκλέπ, το οποίο δεν πρέπει να υφίσταται καν πλέον, ας πούμε, σαν φάση. Και τώρα παίρνουν τηλέφωνο. Καλησπέρα. Εδώ είμαστε. Λοιπόν, ο Τροχανάς βασικά πού βρίσκεται. Είναι εν ζωή, είναι έτσι. Τι ξέρω. Ναι. Πρέπει να είναι εν ζωή, δεν άκουσα κάτι για φευγιό. Λοιπόν, και φίλε, φτάνουμε το βράδυ, τελευταίο βράδυ, απόγευμα. Που την επόμενη μέρα ανοίγει ο οικισμός και αρχίζει να δέχεται οικογένειες. Ανοίγουν τα σπίτια, τα οποία ήταν νεόκτιστα, έτσι. Πρώτη φορά δεν θα λειτουργούσε αυτός ο οικισμός. Και φίλε, όλο το βράδυ το τελευταίο, το σου λέω όλο το βράδυ, ναι, δούλευαν φίλοι Αλβανοί για να έχουν, για να στρώσουν άσφαλτο στα δρομάκια, να κάνουν καλντερίμια, να γεμίσουν την πισίνα. Δηλαδή, το σου λέω, όχι απλά οργασμός εργασιών, λέω, όλο το βράδυ με ανοιχτούς προβολείς δουλεύανε ασταμάτητα. Και το πρωί, ας πούμε, κατά τις 11-12 ώρα, σκάσανε μύτη οικογένειες, τα βρήκανε όλα έτοιμα. Ναι. Αλλά δες πόσο τις τελευταίες στιγμές είμαστε. Τέλος πάντων, εμείς τα πολυλογώ που ήδη έχω μακρηγορήσει. με Λάντα Νίβα κάναμε το πήγαινε έλα. Σε καλή κατάσταση όμως. Σιτία οικισμός, το Λάντα Νίβα. Ναι. Έτσι πιστεύαμε. Αλλά. Σε κάποια φάση. Αλλά, σε βραδινό δρομολόγιο, που λέμε πάμε να πιούμε 2-3 ώρες συμφοιτητές εκ των οποίων δουλεύουμε εκεί. Ο καθηγητής, ο Χάρης, ο Κουθούρης. Λοιπόν, και λέω, Χάρης, πάμε να πούμε ένα παιδί με ένα ποτάκι στη Σιτία. Ήταν μια απόσταση, ξέρω εγώ, 5 χιλιόμετρων, 10 χιλιόμετρων. Ναι. Ήταν λίγο έξω ο οικισμός του κλαμπ. Και φίλε, εκεί πάνω στις τροφές που από κάτω τώρα μιλάμε χαράδα. Έτσι, θάλασσα από κάτω, πώς βλέπεις τη Βάρκιζα που πήγαινε ο Κωνσταντάρας με τα καμπριολέ της εποχής. Ναι. Σβήνουν τα φώτα, φίλε. Κάτι έχει πάθει μπαταρία, σβήνουν τα φώτα του Λάντα. Και το αμάξι προχωράει όμως. Το αμάξι προχωράει, φίλε. Αλλά μέχρι ο οδηγός να σαστίζει ο οδηγός, να δει τι γίνεται, να κάνεις κλικ να ξαναδείς άμα ανάβει. Με τον γκρεμό τώρα, ξέρεις τώρα, εμείς είμαστε από τη δεξιά πλευρά, έχουμε τη θάλασσα πηγαίνοντας προς την Σιτία. Άσε τώρα, φίλε, τρελό άγχος. Μέχρι να σταματήσουμε και τα λοιπά. Και μετά τσούκου τσούκου με 5 πηγαίνα μέχρι να φτάσουμε. Φωνάξαμε ηλεκτρολόγο, γιατί δεν θυμάμαι καν τι έγινε. Το πήγαμε σε συνεργείο, δεν ξέρω τι, ούτε καν θυμάμαι. Έχουν περάσει και αυτό έγινε τώρα. Καλοκαίρι 97. Έχουν περάσει, φίλε. Πόσο? 21 χρόνια, ε. Καλοκαίρι 97, προετοιμαζόμουν για να πάω. Ναι, ρε φίλε, 21 χρόνια. Δευτέρα Δημοτικού. 21 Jump Street. Τραγικό. Τι βάζα να πα. Ήταν Δευτέρα Δημοτικού, ε. Δευτέρα Δημοτικού. Καλή φάση. Γελάει με τη διαφορά ηλικία. Καλή φάση, φίλε. Εντάξει. Καλή φάση. Όχι, θα ήθελα, ρε φίλε, να είμαι στην ηλικία σου. Θα ήθελα. Εντάξει, όχι ότι με έχουν πάρει τα χρόνια. Σιγά-σιγά να σχίσει κανένα παππού. Φίλε, θα ήθελα. Εντάξει, έχω πράγματα στη ζωή μου τώρα που προφανώς και δεν τα θυσιάζω. Αλλά αν μου λέγανε, παιδί μου, έτσι μια ιδεατή περίπτωση, ότι θα τα ξαναβρω μπροστά μου κάποια εκ των σημερινών μου κεκτημένων. Έτσι. Με πάνω απ' όλο το παιδί, εντάξει, δεν το συζητάω. Αν έλεγα, παιδί μου, αν μου λέγανε ένας λόγος για τον οποίο θα ήθελα να γυρίσω το χρόνο πίσω, ναι, γιατί δεν σου υποσχόμαστε ότι η ζωή σου θα εξελίσσονταν έτσι και θα γι' αυτό. Είναι Νατάλια, το λέω δηλαδή. Ναι, εννοείται, εντάξει. Ο μοναδικός λόγος για τον οποίο στάνταρ δεν πήγαινα το χρόνο πίσω, τον γυρνούσα πίσω. Αλλά σε μια ιδιαίτερη περίπτωση που σου λέγανε, παιδί μου, ότι θα γυρίσει το χρόνο πίσω, ξαναγίνει, ας πούμε, ό,τι ηλικία θέλεις, κρατώντας μελλοντικά, ξαναβρίσκοντας μπροστά σου κάποια από αυτά που έχεις ήδη, θα ξαναχόμουν χαλαρά στα 27. Είναι πολύ ωραία ηλικία, ρε φίλε. Γιατί, θα μου πεις, όχι όλοι, αλλά ο μέσος 27ης, τουλάχιστον εκείνη την εποχή, και ισχύει και για σένα, είναι οικονομικά ανεξάρτητος, είναι σε μία άκρος παραγωγική ηλικία από όλες τις πλευρές. Ισχύει. Σεξουαλικά θέλεις, εργασιακά θέλεις. Εντάξει, είναι, ρε φίλε, ντούρασελ η φάση. Ισχύει. Σε όλους τους τομείς.
Εντάξει, ισχύει. Έχει αράξει πίσω ο Βαδόπουλος. Ισχύει. Και έχω βάλει το ένα το πόδι πάνω στο πράτο της καρέκλας και κάθε μερικά τα πόδια. Ο Άρντ και χαϊδεύεται. Ναι, ναι, ισχύει. Ισχύει. Μια φορά και ύπνο. Ισχύει. Έτσι που λες είναι τα πράγματα. Λοιπόν, με αυτά και με εκείνα και με τούτα φτάσαμε στις... Είχατε παίκτη τούτα, δεν είχατε ένα τούτα. Τούτα, τίγκα. Τούτα και τίγκα. Τούτα δεξιά άκρο της άμυνας, τίγκα αριστερά. Τότε που πρωτοξεκίνησε το Latin μοντέλο, το οποίο πάλι... Αυτό ήταν στο ξεκίνημα, ε. Ναι, ναι, 2006 ναι. Καλοκαίρι. Μάλιστα. Που είχε έρθει τότε στον Άρη ο Τούτα, ο Τίγκα, ο Νασιμέντο Μπελέμ, ένας μαραγκός Κύπριος τότε μέσος τάξη που είχαμε φέρει. 2007, 2006. Πήγαινες τάξη, ε. Πήγαινες, ναι, βέβαια, αφού το έχουμε 18. Πανελλήνες έδωσε το 8, άρα ήμουν Δευτέρα, πρώτη Λυκείου. Πρώτη Λυκείου. Πρώτη Λυκείου ήμουν. Ναι, μάλιστα. Τότε. Και είχε έρθει και ο... Ποιος είχε έρθει τότε να δεις? Ο... Στο σχολείο. Όχι, ρε. Ο Κόκκι είχε έρθει και ο ένας... Τέλος πάντων, θα θυμηθώ μετά. Πάμε σιγά σιγά στο πρώτο μας διαφημιστικό διάλειμμα. Αφού είπαμε πολλά και ο Κυλώνης αντιλήφθηκε τη διαφορά ηλικίας που υπάρχει. Όχι, απλά τώρα σου είπαμε το Λάντα και από το Λάντα μου ήρθε. Πώς ξετυλίγεται το κουβάρι, φιλέ. Ξεκινάς να μιλάς για Ρωσία. Μουντιάλ, Ρωσία, Λάντα, Ζάσταβα, Λάντα, Σόε Κλαπ, Τροχανάς, Τεφά, Έκτη Δευτέρα Δημοτικού. Χαμός. Λοιπόν, πάμε στο πρώτο εθνικό διάλειμμα, Βασίλη Καβαδία, και επιστρέφουμε τη συνέχεια τη εκπομπή. Λοιπόν, επιστρέφουμε στα 20 λεπτά πριν από τις 11. Οι Γάλλοι πέτυχαν και δεύτερο γκολ με πέναλτι του Αντουάν Γκριτσμάν στο 29. Στο 34 στην νίκη Γαλλία-Ιταλία 2-0. Το Κολομβία-Αίγυπτος παραμένει 0-0. Από ό,τι βλέπω, ο Άμπρ Ουάρντα δεν ξεκίνησε βασικός από τον Έκτορα Ραούλ Κούπερ. Ναι. Και είπαμε ότι η Κολομβία ξεκίνησε μπροστά με Κουαδράδο, Χάμες Ροντρίγκες και Ραδαμέλ Φαλκάο. Ο Κάρλος Μπάκα είναι στον πάγκο που μου δίνεις Μπάκα φαβορί για πρώτο σκορ Κολομβίας. Ο Παπ. Καλά, εντάξει, πότε δεν ξέρεις. Όχι, ρε, δεν ξεκινάει. Καταρχήν είναι σε δύσκολο μιλό η Κολομβία. Και με Ιαπωνία, Πολωνία και Σενεγάλη. Και επειδή ο Πέκερμαν, ο τεχνικός, ο Αργεντίνος, είναι ψηλοσφιχτός προπονητής, δύσκολο θα ξεκινάει. Τουλάχιστον δεν πιστεύω θα ξεκινήσει και στα τρία παιχνίδια με δύο φορ. Και στο ένα φορ, προφανώς ο Φαλκάο θα ξεκινάει. Αν είναι καλά το παιδί και όχι ο Μπάκα. Ο Φαλκάο είναι αρχηγός, λοιπόν, αρχισκόρ κτλ. Είναι ο Μπαλαντέρ, κυρίες και κύριοι. Θανάσης Κυλώνης, Νίκος Παπαδόπουλος. Σαν μικρόφωνο, Βασίλης Καβαδίας, στη ρύθμιση του ήχου και τις μουσικές επιλογές. Παρέα θα πάμε μέχρι και τις 12, σήμερα στην τελευταία κουμπί της εβδομάδας. FM και ενώ τα μηνύματά στο 54526 με χρέωση 1,24 συμπεριλαμβανομένου του ΦΠΑ και των χρεώσεων της κινητής τηλεφωνίας. Μετά τις 11 θα ανοίξουμε και τις τηλεφωνικές γραμμές. Ο Κούπερ είπε ότι μάλλον θα τη χάσει την πρεμιέρα με την Ουρουγουάη στις 15 Ιουνίου ο Σαλάχ. Μάλιστα. Γι' αυτό λέει πρέπει να, βρούμε. Ναι, ναι. Ναι, ναι. Και έχει σαν backup του ή τον Ραμαντάν Σόμπι, αυτόν που ξεκίνησε βασικό σήμερα στην κορυφή, ή τον Άμπρ Ουάρντα. Ναι, ναι. Ναι. Βασίλη, είχαμε τίποτα. Και έχει, και έχει έναν Τρεζεγγέ η Αίγυπτος. Ενώ η Ιταλία μειώνει άμεσα και βγάζει στα καπάκια το over. Τι ξεκούραστα over είναι αυτά, ρε φίλε. Γαλλία-Ιταλία, 2-1 στο 36. Λοιπόν, πάμε στα του Άρη τότε. Άντε, πάμε Άρη. Πάμε στα του Άρη. Λοιπόν, στον Άρη κινούμαστε σε μεταγραφικούς ρυθμούς πλέον και ασχολούμαστε με το ποδόσφαιρο. Και με το ποδόσφαιρο που θέλουμε να ασχολούμαστε. Με ονόματα δηλαδή από το εξωτερικό, με παίχτες από ομάδες όπως η Μπαρτσελώνα. Είναι ένα καλοκαίρι το οποίο μετά από αρκετά χρόνια είναι πολύ διαφορετικό. Γιατί ο Μπαρσελόνα πιο μπαίνει, ρε φίλε. Από τα άλλα, από την Μπαρσελόνα μπε. Αυτά να τα λες. Μπε. Τα λες. Λοιπόν. Μπαρσελόνα β. Μπαρσελόνα μπε. Σε άλλη κατηγορία παίζει αυτή. Μπε στην πριμέρα. Ναι, αλλά πάλι έχει παίχτες. Ναι, εντάξει. Ο σύλλογος ένας είναι. Σύλλογος μεγάλος. Δεν υπάρχει άλλος. Ναι. Λοιπόν. Αυτό που προκύπτει είναι ότι ο Άρης θα αποκτήσει κατά πάσα πιθανότητα δύο παίχτες από τη δεύτερη ομάδα της Μπαρτσελόνα. Ναι. Και μάλιστα δύο παίχτες με εισήγηση του Ερνέστο Βαλβέρδε προς τον Πάκο Ερέρα. Το έχουμε ξαναπεί, είναι γνωστό ότι δύο άντρες διατηρούν μια σχέση εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Έχει προτείνει ο τεχνικός των Καταλανών δύο ποδοσφαιριστές στον προπονητή του Άρη. Ο οποίος πέραν των δύο αυτών περιπτώσεων ενημερώθηκε από τον τεχνικό διευθυντή της δεύτερης ομάδας Μπαρτσελόνα και για άλλες περιπτώσεις ποδοσφαιριστών. Μία από αυτές είναι και του Οριόλ Μπουσκέτς,
Δεν είναι στους δύο που πρότεινε ο Βαλβέρδε, ο συγκεκριμένος ποδοσφαιριστής, αλλά είναι σε μια λίστα που έχει ο Ερέρα στα χέρια του. Ο 19χρονος αμυντικός μέσος της δεύτερης ομάδας Μπαρτσελόνα, με την οποία φέτος κατέγραψε 22 συμμετοχές. Τους τελευταίους μήνες είναι εκτός με πρόβλημα στο μηνίσκο και νομίζω το Φλεβάρι, και θα επιστρέψει, υπολογίζεται να επιστρέψει στις αρχές του Ιούλη. Έχει παίξει και ένα επίσημο παιχνίδι με την πρώτη ομάδα της Μπαρτσελόνα την φετινή σεζόν. Μάλιστα. Σε ένα παιχνίδι κυπέλλου 5-0 κόντρα στη Μούρθια. Mm-hmm. Είναι μια περίπτωση που εξετάζεται, δεν είναι από αυτές που προκρίνονται, αλλά υπάρχει στη λίστα του Άρη, όπως βέβαια στη λίστα του Άρη δεν υπάρχει μόνο αυτό το όνομα, υπάρχουν και πολλά άλλα. Απλά είναι ένα όνομα το οποίο είδε κιόλα σήμερα το φως της δημοσιότητας και υφίσταται κανονικά. Σήμερα ο Ερέρα αναχώρησε για την Ισπανία που θα βρεθεί τις επόμενες ημέρες και αναμένεται την επόμενη εβδομάδα στην Θεσσαλονίκη. Ποιος με έχει ματιάξει και με κάνει. Σε τι αμήνει, σε σπίτι θα μείνει, θα έχει ξενοδοχείο να τη βγάλει. Σε πρώτη φάση νομίζω θα μείνει σε καλά, ξενοδοχείο. Καλά, υπάρχει ξενοδοχείο, ναι. Πρέπει να βρει κάποιο σπίτι. Θα το βρει αυτός. Θα έρθει και με τον παντρεμένος, είναι τι, με ποια είναι η οικογένεια του. Με τον γυμναστή του. Αυτό να σου πω, αλλά δεν μπορούσα να απαντήσω με σιγουριά. Αν είναι παντρεμένος ή όχι. Δεν φτάσαμε. Νομίζω ότι. Όχι, παντρεμένος είναι. Ναι, ναι, ψέματα, είναι παντρεμένος. Παντρεμένος είναι. Τώρα, παιδιά, γατιά δεν ξέρω ακριβώς. Ναι. Θα έρθει με τον γυμναστή την άλλη εβδομάδα. Τον Τέλμο Ντε Αντρές, τον Ισπανό. Από την. Να δεις που το ψάχνα σήμερα. Πώς τη λένε, είναι. Όχι την, είναι μια κοινότητα, θα σου πω τώρα. Κομποστέλα. Κομποστέλα. Τώρα είναι. Περίμενα, κάτσε γιατί. Θα διαβάσει και για αυτόν αύριο στην αρχή, αλλά. Είναι περιοχή όπως λέμε Ανδαλουσία, Καταλωνία. Θα σου πω. Λοιπόν, είναι. Ναι, κάτσε εδώ πιο κάτω το έχω. Χώρα των Βάσκων. Το Ρελαβέγγα. Το Ρελαβέγγα. Το Ρελαβέγγα, η οποία είναι τη κοινότητα Καντάμπρια στη Βόρεια Ισπανία. Καντάμπρια είναι. Στη Βόρεια Ισπανία. Σανταντέρ, νομίζω είναι. Ναι, λοιπόν. Ο Μπονούτσι τον κολλήσει. Και ήταν καθηγητή μεταξύ άλλων. Ήταν καθηγητή για μια εξαιτία στο Πανεπιστήμιο τη Εξτρεμούδα. Η οποία ανήκει. Από εκείνη Εξτρεμαδούρα. Ναι, η οποία ανήκει στην κοινότητα Μπαταχώθ. Μπαταχώθ, φίλε. Ναι. Μπαταχώθ, εκεί όπου είναι και η έδρα του. Και επαγγελματικά και οικογενειακά τα τελευταία χρόνια, μάλιστα έχει και δική του εταιρεία με personal trainers και personal trainers. Τέτοια κατάσταση. Ναι, δηλαδή, καταχώθηκε και παίξει και σε κούντα division πριν από λίγα χρόνια. Είχαμε αναγκαλύψει με τον νέο γυμναστή του Άρη να καλύψουμε και περιοχές Ισπανίας που δεν τις γνωρίζαμε, που ήταν άγνωστες σε εμάς. Η Εξτρεμούδα, όπως λες, είναι η Εξτρεμαδούρα η ομάδα. Ναι, παλιά είχε παίξει και αυτή η Β' Ισπανίας. Εξτρεμαδούρα. Ήταν καθηγητής 6 χρόνια αυτός εκεί πέρα στο Πανεπιστήμιο. Λοιπόν, έχει δουλέψει και στην Κόρδομπα πολύ πιο παλιά βέβαια. Τεφατζής δηλαδή. Τεφατζής, ναι, τεφατζής είναι. Λεστεφά. Ναι, Λεστεφά. Λεστεφά δεν είναι Εξτρεμαδούρα. Λεστεφάδος, σι, σι. Μάλιστα. Ναι, πάλι Ντιάρο Τζόνς, ίσον αντένα, τι είναι. Λοιπόν, και θα δρομολογηθούν και τα ζητήματα που παίρνουν σειρά και βρίσκονται στην ατζέντα των ανθρώπων του Άρη. Νομίζω το επόμενο που θα πάρει σειρά, μαζί φυσικά με το κομμάτι της ενίσχυσης που το τρέχει ήδη ο Ερέρα και εξετάζει περιπτώσεις ποδοσφαιριστών, είναι το κομμάτι των ανανεώσεων. Ακόμα δεν έχει μπει πολύ ζεστά ο Άρης στο συγκεκριμένο ζήτημα όσον αφορά τα συμβόλαια τα οποία λήγουν. Mm-hmm. Δεν έχει υπάρξει, δηλαδή δεν ξεκινήσει να σκεί, δεν υπάρχει επικοινωνία με τους παίχτες αυτή τη στιγμή, οι οποίοι απολαμβάνουν τις διακοπές τους είτε σε κάποια νησιά είτε σε ιδιαίτερες πατρίδες τους. Κάποιοι έχουν παραμείνει βέβαια εδώ και περιμένουν. Άλλοι έχουν φύγει για λίγες μέρες και θα γυρίσουν από εβδομάδα περιμένοντας τις οριστικές εξελίξεις. Παρακολουθούν και αυτοί το τι γίνεται και με τον προπονητή τις τελευταίες ημέρες και αναμένουν τα νεότερα και στο ακουστικό τους την ενημέρωση της ΠΑΕ και αν υπολογίζονται έτσι, από τον Πάκο Ερέρα που όπως έλεγα και χθες νομίζω ότι θα κρατήσει έναν αριθμό 10-11-12 ποδοσφαιριστών για τη νέα σεζόν και θα γίνουν κάπου τόσες περίπου προσθήκες για την νέα χρονιά. Δεν νομίζω να μου διαφεύγει κάτι άλλο όσον αφορά τα του Άρη. Σήμερα το βράδυ η ενημέρωση που είχαμε ήταν ότι στάλθηκε από την ΕΠΟ σε FIFA και UEFA μια επιστολή με την οποία η Ομοσπονδία διαβεβαιώνει ότι η παλιά ΠΑΕ Άρης με τη νέα ΠΑΕ Άρης δεν έχουν καμία σχέση, γιατί προέκυψε ένα ζήτημα και με αφορμή κάποια δημοσιεύματα
των προηγούμενων ημερών, η ΕΠΟ απέστειλε σχετική επιστολή, στην οποία ξεκαθαρίζει ότι δεν υπάρχει σχέση μεταξύ των δύο εταιριών και ότι ακολουθήθηκαν όλες οι νόμιμες διαδικασίες προκειμένου με να γίνει η σύσταση της νέας ΠΑΕΑΡΙΣ, με νέα αφημή, και ότι δεν συνδέεται με κανένα τρόπο με την παλιά. Ναι. Γιατί η παλιά είχε χρέη τα οποία πήγαν στα φυσικά πρόσωπα. Άρα όποιος θέλει να διεκδικήσει λεφτά, και κυρίως αυτό αφορά τους ξένους, θα πρέπει να ευθυνθεί στα φυσικά πρόσωπα. Ναι. Και, όχι στην... και στον Ηρακλή αυτό έγινε. Ναι, αυτό ακριβώς. Ο Ρέμος Λέπου έλεγε ότι διεκδικούσε λεφτά από τον σημερινό Ηρακλή, που ναι. λέει ότι είναι αυτή η ομάδα, η ΑΕΠ Ηρακλής, είναι συνέχεια του Ηρακλή. Εκεί την πάτησε και δεν πήρε τελικά ναι. μία, γιατί το δικαστήριο, οι δικαστές απεφάνθησαν ότι ναι. αυτή η ΑΕΠ Ηρακλής, με έδρα την Κατερίνη ως αφορά το αφημί, δεν έχει καμία σχέση, δεν θεωρείται φυσική συνέχεια τη παλιά ΠΑΕ Ηρακλής. Έτσι ακριβώς είναι και με τον Άρη. Όσον αφορά τώρα την προετοιμασία, και κλείνω. Ασχέτως αν επί της ουσίας είναι κανονικότατα συνέχεια και ο Άρης και ο Ηρακλής των παλιών ομάδων. Ναι. Τυπικό είναι το ζήτημα. Φοροτεχνικό, λογιστικό κτλ. Όσον αφορά τώρα την προετοιμασία, και κλείνω. Μάλλον θα ξεκινήσω όπως φαίνεται στις αρχές του Ιούλη. Δηλαδή αντί για τέλη Ιουνίου είναι πιθανό να πάμε πρώτες μέρες του Ιούλη, δηλαδή κάποιες μέρες, όχι για μεγάλο διάστημα, στην Θεσσαλονίκη, και μετά η ομάδα θα ανηφορήσει προς κάποια έτσι κατεύθυνση με μεγάλο υψόμετρο, με πιο πιθανή για την ώρα τοποθεσία τα 3-5 πηγάδια που βρέθηκε και πέρυσι στο Βέρμι πάνω στην Άουσα, για να κάνει το πρώτο κομμάτι. Και το πιο βασικό, όπως το θεωρούν οι προπονητές, αυτό δηλαδή της φυσικής κατάστασης, κουλουπού κουλουπού, να γυρίσει στη Θεσσαλονίκη, και μετά τέλη Ιούλη, αρχές Αυγούστου, να ακολουθήσει και ένα διάστημα που θα γίνει μια προετοιμασία στο εξωτερικό και με κάποια φιλικά πριν ξεκινήσει το πρωτάθλημα. Αυτά. Νομίζω ότι το Σαββατοκύριακο θα πάμε λίγο πιο χαλαρά όσον αφορά το ειδησιογραφικό κομμάτι, χωρίς να αποκλείουμε να προκύψει κάτι και εντός των επόμενων 48 ώρων. Όσον αφορά τα του Άρη, μην χάσετε αύριο την Άρη Σίσε. Θα έχει πολλά ενδιαφέροντα θεματάκια και για μεταγραφικούς στόχους και για παίκτες που εξετάζονται και για Πάκο Ερέρα. Θα έχει πολλά ενδιαφέροντα ζητηματάκια η αυριανή Άρη Σίσε, στα περίπτερά σας. Το λέω και το εννοώ, το μην τη χάσετε, δεν είναι αυτό το κλεισί το κλασικό που λέμε. Θα έχει όντως ψωμί αύριο η εφημερίδα και θα έχει μπόλικο ψωμί νομίζω και γενικότερα μέσα στο καλοκαίρι. Από τη στιγμή που έχουμε να ασχοληθούμε και με ευχάριστα πράγματα και με το ποδόσφαιρο όπως το θέλουμε, σίγουρα φεύγει το θέλουμε καλύτερο, αλλά νομίζω ότι μετά από αρκετά χρόνια είναι ένα καλοκαίρι αποκλειστικά ποδοσφαιρικό για τον Άρη. Λοιπόν, μάλιστα. Αυτά όσον αφορά τα του Άρη. Ωραία. Πάμε και στα του Ηρακλή. Λοιπόν, και εδώ φυσικά δεν υπάρχει αγωνιστική δράση, έχουμε περάσει σε άλλα θέματα. Όσον αφορά την χθεσινή έτσι, ενημέρωση που έγινε στο Κατσάνιο και για όσους δεν άκουσαν ή δεν διάβασαν τι και πώς και τα λοιπά, η αλήθεια είναι ότι δεν πρόκειψε κάτι αμάν αμάν. Δεν υπήρχε ενημέρωση σε βάθος και αυτό μπορεί να μην μας αρέσει, αλλά το αιτιολόγησαν οι άνθρωποι του Ηρακλή, ο κύριος Λάκης Παπαϊωάννου, ο Νίκος Βαφιάδης, ο κύριος Ιωακιμίδης, είπαν ότι καλό θα είναι να μην, ή τέλος πάντων ότι έχουν δεσμευτεί απέναντι στον Υφυπουργό Αθλητισμού, τον κύριο Βασιλέμ, τον οποίο συναντήθηκαν προχθές την Τρίτη, να μην διαρρεύσουν λεπτομέρειες των διαδικασιών και των συμφωνιών που έχουν γίνει κτλ. Απλά ο Λάκης Παπαϊωάννου αρκέστηκε να πει ότι τα πράγματα δείχνουν να είναι πολύ καλά και δεν μπήκε σε βάθος. Τώρα το πολύ καλά, αλλιώς ορίζει το πολύ καλά, ας πούμε, εμπροκειμένου ο Λάκης Παπαϊωάννου, αλλιώς μπορεί να το ορίζει ένας άλλος, ξέρω εγώ, Ηρακλειδέας. Θα δούμε εν αυτό το χρόνο, όπως λέμε, το τι ακριβώς θα ισχύει. Σήμερα υπήρχε και μία πληροφόρηση, ένα ρεπορτάζ σε ένα site στο κόκκινο.gr, που είναι το site του ραδιοφωνικού σταθμού στο κόκκινο 105,5, που είναι ο σταθμός του ΣΥΡΙΖΑ. Και εκεί υπήρχε σημερινό δημοσίευμα, λέει ότι υπάρχει, λέει, επενδυτικός όμιλος που έχει εκφράσει, λέει, ενδιαφέρον για την απόκτηση του πλειοψηφικού πακέτου των μετοχών του Ηρακλή, αναλαμβάνοντας, λέει, παράλληλα και τα χρέη των προηγούμενων σεζόν. Αλλά δεν ξέρω, λίγο αυτές οι ειδήσεις, ειδικά όταν προέρχονται από το κυβερνητικό ρεπορτάζ, εμένα λίγο με φοβίζουν. Και καλό θα είναι, φυσικά να υπάρχει ενδιαφέρον από επενδυτές γενικότερα. Άλλωστε, αυτό το τόνισαν και οι άνθρωποι του Ηρακλή χθες, ότι η χρονιά φέτος, επειδή είναι άλλες οι απαιτήσεις της Football League σε σχέση με την ΓΑΜΑ Εθνική,
Εντάξει, προφανώς θα υπάρχουν και περισσότερα έσοδα, αλλά θα είναι πολύ περισσότερα και τα έξοδα. Είναι άκρος απαραίτητη η μεγαλύτερη εισρωή χρημάτων και αυτό, όσο και να βοηθήσει ο κόσμος, που λογικά θα βοηθήσει σε μεγαλύτερο βαθμό φέτος και μέσω των διαρκές και μέσω της απλής αγοράς εισιτηρίου και της παρουσίας στο Καφετζόγλιο στα εντός έδρας ματς, είναι άκρος απαραίτητη και η παρουσία, έτσι, η προσέγγιση προς την ομάδα ισχυρών οικονομικά παραγόντων, είτε αυτοί προέρχονται από την οικογένεια του Ηρακλή είτε όχι. Το σίγουρο είναι ότι ειδικά αν προέρχονται εκτός οικογένειας Ηρακλή θα πρέπει να περάσουν κυριολεκτικά από κόσκινο για να μην την ξαναπατήσουμε με περιπτώσεις Παπαθανασάκη και δεν συμμαζεύεται. Είπαμε ότι ένα από τα πρώτα θετικά στοιχεία που βγήκαν και προς τα έξω είναι ότι άλλαξε μια λεπτομέρεια του κανονισμού του ΚΑΠ, έτσι ώστε θα μπορούν πλέον να τρέξουν παράλληλα και η διαδικασία της εκαθάρισης της παλιάς ΠΑΕ και η διαδικασία της σύστασης της νέας ΠΑΕ, κάτι το οποίο μέχρι πρότινος δεν επιτρεπόταν να γίνει βασικά, δηλαδή πρέπει να ολοκληρωθεί πρώτα η εκαθάριση παλιάς ΠΑΕ για να γίνει καινούργια. Πλέον μπορεί να τρέξουν ταυτόχρονα οι δύο διαδικασίες. Μάλιστα, η διαδικασία της σύστασης νέας ΠΑΕ ήδη τρέχει εδώ και ένα μήνα. Φοροτεχνικοί και λογιστές του συλλόγου του ΓΣ και του ποδοσφαιρικού τμήματος το ψάχνουν το θέμα από όλες τις πλευρές. Είπαμε ότι η εκαθάριση απαιτεί κοντά στα 350 χιλιάρικα, ποσό το οποίο άμεσα πρέπει να είναι διαθέσιμο, το συντομότερο δυνατό. Γι' αυτό και από εβδομάδα θα ξεκινήσουν λογικά, θα βγουν στην κυκλοφορία και τα εισιτήρια διαρκείας της νέας σεζόν. Και όσον αφορά το αμυγός αγωνιστικό κομμάτι, που δεν αφορά όμως την ανδρική ομάδα, είναι ότι εδώ και μέρες έχουν ξεκινήσει και οι δοκιμές για την στελέχωση των ακαδημιών του συλλόγου, κάτι που και καλό είναι που γίνεται και υποχρεωτικό βάσει νόμου, με την επιστροφή της ομάδας στις επαγγελματικές κατηγορίες όπως είναι η Football League. Ο νόμος απαιτεί μια ομάδα, μια ΠΑΕ, να έχει και αιτήματα υποδομής, K17, K19, K20 κτλ. Και μάλιστα όσον αφορά την τα δοκιμαστικά για την ΚΑΠΑ, για την στελέχωση της K20, αλλά και προφανώς για τη στελέχωση των μικρότερων ομάδων, όλα γίνονται υπό την εποπτεία του Σπύρου Μπαξεβάνου, του προπονητή της ανδρικής ομάδας, ο οποίος καλό είναι να έχει, έτσι, και μια άποψη για το τι παίκτες εν δυνάμει μπορούν να ενισχύσουν την πρώτη ομάδα. Ναι. Αυτά σε γενικές γραμμές. Κάτι άλλο από μπάσκετ τη βόλη σήμερα δεν υπάρχει κάποια είδηση. Και από ποδόσφαιρο τα αγωνιστικά θέματα. Εντάξει, για μεταγραφές δεν μπορεί να γίνει καμία νήξη ακόμα. Δεν ξέρουμε καν αν θα συνεχίσουν όλοι οι παίκτες του φετινού ρόστερ την επόμενη σεζόν. Και για να γίνουν μεταγραφές, φυσικά πρέπει να υπάρχουν και λεφτά, έτσι, αυτή τη στιγμή στον Ηράκλειο. Απλά είναι πληρωμένοι παίκτες, προπονητές και υπάλληλοι μέχρι και τον Μάιο. Τώρα από εδώ και πέρα, τι θα γίνει, θα το δούμε τις επόμενες μέρες και εβδομάδες. Μάλιστα. Ωραία τα λέει ο Θανάσης Κυλώνης. Εξαιρετικά. Για τον Ηρακλή. Φοβερά, τρομερά, ανεπανάληπτα θα έλεγα. Ο καλός φίλος και συνάδελφος. ΠΑΟΚ δεν βρήκαμε κανένα, Βασίλη μου, έτσι. Να κάνω μια απόπειρα ακόμα με Τσομπατζόγλου Μπούντου. Να την κάνω μια απόπειρα. Παρασκευές. Ναι, ναι, εντάξει. Εντάξει, οκ, καλώς. Αν δεχτούμε πίσω. Λοιπόν, να δούμε κάποια σκορ στους αγώνες που είναι σε εξέλιξη και να πάμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα. Κάποιοι φίλοι πρέπει να τους αφήνεις να φεύγουν. Αν σ' αγαπάνε, θα γυρίσουν πίσω. Σωστά, σωστά, σωστά. Γι' αυτό λοιπόν και αυτοί, αν μας αγαπάνε, τι υπάρχει. Εν μεταξύ, Βασίλη, είσαι χαρτάκια, Εντάξει, αδελφέ μου. Χαρτάκια τι, πανίνι. Πανίνι. Και πανίνι έχουμε. Εδώ. Και πανίνι ναι, έχουμε. Αυτά τα πάρκια θα τα πάρουμε εμείς. Λοιπόν, στε φιλικό τη νησία Τουρκία στο 83, 2-1 προηγούνται οι Τινίσοι, τους οποίους θα δούμε και στο Μουντιάλ. Οι Τούρκοι προηγήθηκαν με τον Τσέγκ Τοσούν με πέναλτι του επιθετικού της Everton πλέον, πρώην Μπεσίκτας. Ο Ανίς Μπάντρι και ο Φεριάνι Σάσι το γύρισαν για την νησία. Μάλιστα, ο Τοσούν αποβλήθηκε στο 60. Σε άλλα φιλικά, ημίχρονο στην Νίκαια, Γαλλία-Ιταλία 2-1. Η Γαλλία προηγήθηκε 2-0 πολύ νωρίς με Ιμτιτί και πέναλτι του Γκρισμάν. Ο Μπονούτσι, προφανώς με κεφαλιά μετά από στημένη φάση, μείωσε για την Ιταλία. Λέω προφανώς γιατί το μάτς δεν το βλέπουμε. Είναι ανάπαυλα εκεί στην Νίκαια. Στο Allianz Riviera, όπως λέγεται το γήπεδο της Νις. Σε άλλο φιλικό που γίνεται στο Ατλέτι Ατζούρι Ιταλία του Μπέργαμο, το γήπεδο της Αταλάντα, Κολομβία-Αίγυπτος είναι στο 0-0. Το ψιλοδιαβάζω κιόλας στο παιχνίδι. Ξεκίνησε καλύτερα η Κολομβία, το ισορρόπησε η Αίγυπτος, η οποία υπενθυμίζω ότι παίζει χωρίς τον Σαλάχ. Και πριν από λίγο είχε άλλη μια καλή ευκαιρία η
Κολομβία που έχει ξεκινήσει μπροστά με Κουαδράδο, Χάμες Ροντρίγκες και Φαλκάο. Ο Μπάκα είναι στον πάγκο. Αυτά με τα φιλικά και στην Ιρλανδία όπου έχουν εκεί πρωτάθλημα και στην Πρέμιερ και στην πρώτη κατηγορία. Bray Wanderers St. Patrick's 0-0. Cork Waterford 1-0. Derry City Sligo Rovers 0-2. Limerick Bohemians 1-0. Αυτά είναι στο 50 κάτι. Και όσον αφορά την Πρέμιερ, ημίχρονο Σάμαρο Κρόβερ Ντάνταλκ 1-1. Όσον αφορά την πρώτη κατηγορία, την Division 1, Ντρόχεντα Καμπίντιλι. Ενώ τώρα η Bray ανοίγει το σκορ. Bray St. Patrick's 1-0. Στην πρώτη λοιπόν Ντρόχεντα Καμπίντιλι 1-0. Longford Galway 2-0. Η Longford παίζει με 10. Selbourne Wexford Youth 2-1. UCD Cobh Ramblers 2-0 και Finn Harps Athlone Town 1-0. Και στην Β' Ισπανίας όπου έχουμε την τελευταία αγωνιστική της κανονικής περίοδου, ημίχρονο Λόρκα Σεβίλια Ατλέτικο, η Σεβίλη Β' δηλαδή, 1-0 προηγείται η Λόρκα με γκολ από το 34 του Ντάνι Οχέδα. Λοιπόν, αυτά. Κάτι άλλο δεν έχουμε να πούμε. Ενώ μειώνουν οι Cobh Ramblers, UCD Cobh Ramblers 2-1. Θα πούμε να κάνουμε ένα διαφημιστικό διαλυματάκι. Είμαστε ακριβώς στις 11. Αφού υπενθυμίσουμε τον χορηγό της εκπομπής, Παράσχος. Τσόρι Ροντρίγκες. Τσόρι Ροντρίγκες. Αυτό την back to the future. Αυτό ήταν δηλαδή επιστροφή. Back to the past. Back to the past. Τρομερό. Παράσχος ο Λίμπο 90. Εντάξει, φίλε, και ο Τσολιάς φίλος μας είναι. Αδελφός μας. Μας στήριξε τόσους μήνες. Η δύναμη της συνήθειας. Του ανεβάσαμε και τον τζίρο. Έτσι. Ευνοήθηκε και το ακροατήριο. Με βεβαίως. Κούτρα, μπουκαλά και τα λοιπά βεβαίως. Και με εκτόσεις. Αλλά το Γουάντα Μετροπολιτάνο των Ιδραυλικών Ειδών, κυρίες και κύριοι, είναι ένα κοινό στο κέντρο της πόλης. Πες Μπερναμπέου, ρε φίλε, εντάξει. Δηλαδή, όχι, okay, γηπεδάρα και το Μετροπολιτάνο. Μπερναμπέου. Δηλαδή και το Μετροπολιτάνο γηπεδάρα είναι νεόκτιστο. Ναι. Αλλά τώρα το άλλο είναι Μπερναμπέου, ρε φίλε. Δηλαδή, άμα θες να τον ανεβάσει τον Τόσιμο και την οικογένεια Παράσχου, Σαντιάγκο Μπερναμπέου θα πει. Αφού διάλεξε τη Μαδρίτη, έτσι. Αν με πα στη Βαρκελόνη, σου πω Camp Nou. Ναι, τι θα πει, τι Σπανιόλα, ρε φίλε. Κι όμως και αυτό μια χαρά για παιδάκι είναι. Έχεις πάει? Δεν έχω πάει. Βαρκελόνη δεν έχω πάει. Έχει κάνει καινούργιο γήπεδο, φίλε, Ισπανιόλ. Μπράβο τους. Οι Ισπανιόλ που είναι στην Βαρκελόνη. Και εσύ ακόμα περιμένεις να κάνεις γήπεδο σκορτατζίδες. Κατάλαβες? Έτσι είναι. Λοιπόν, εσείς μην δίνετε σημασία σε αυτά, θα πάτε στον Παράσχο. Κορνεγιά Ελπράτ, έτσι λέγεται πλέον. Πώς? Κορνεγιά Ελπράτ. Κορνεγιά Ελπράτ. Παλιά έπαιζε στο Ολυμπιακό Στάδιο της Βαρκελόνης, στο Μοντζουίκ. Στο Λόφο. Μάθημα Ισπανικών. Μάλιστα λοιπόν. Βασίλη, δώσε το διάλειμμα να πάμε κι εμείς στον Παράσχο μια βόλτα. Να πάρω ένα φίλτρο λίγο για τη βρύση μου και επιστρέφουμε με τη δεύτερη ώρα της εκπομπής. Εδώ είμαστε, επιστρέψαμε στα 10 λεπτά και μετά από τις 11 είστε συντονισμένοι στο Λίμπερο 107,4. Παλαντέρ, Θανάση Κυλώνης, Νίκος Παπαδόπουλος στα μικρόφωνα, Βασίλης Καβαδίας στη ρύθμιση του ήχου και τις μουσικές επιλογές. Παρέα θα πάμε για άλλη περίπου μία ώρα, κάτι λιγότερο. Εκεί πέρα 10:57, Βασίλη, θα κατεβάσει τα ρολά. Έτσι, θα πάμε και στα σπιτάκια. Αστόρια. Θα πάμε στα σπιτάκια μας, λοιπόν. Έχει, εντάξει. Καλά, κατεβάστε καλά τη εκπομπή, όχι το ραδιοφόνο, γιατί μετά έχουμε και Στέφανο Σιντρόπουλο και τον Πιντελίο. Λοιπόν, ανοιχτές οι γραμμές, κυρίες και κύριοι, για να σας το Παρασκευή βράδυ. Τι μπορείτε να καταφέρετε, έτσι. Αν θα αποδεχτείτε πολλοί, αν θα αποδεχτείτε λίγοι. Λοιπόν, 2-31-0-2-87 και 3 οχτάρια. Είμαστε εδώ και σας περιμένουμε για κουβεντούλα, όμορφη ποδοσφαιρική και ό,τι άλλο περιεχομένου έτσι επιθυμείτε εσείς και τραβάει ορεξής, γιατί ο άλλος μπορεί να βγει και να πει, ας πούμε. Νίκο, θέλω τα φώτα σου σε θέματα μαγειρικής. Εγώ είμαι εδώ για να σας βοηθήσω. Θανάση, θέλω τα φώτα σου σε θέματα ερωτικού περιεχομένου. Είναι ο Θανάσης εδώ και εγώ φυσικά. Απλά ο Θανάσης επειδή είναι πιο έμπειρο. Ο Θανάσης ασκητής. Έτσι, εντάξει. Εμείς είμαστε τώρα σε άλλη φάση. Ο Θανάσης έχει κάνει χιλιόμετρο. Εντάξει. Εγώ είμαι ακόμα στη φάση που έχω το καλό το αυτοκίνητο, αλλά ακόμα δεν έχω γράψει. Το ανοίγω. Το στρώνεις. Το ανοίγω. Έχω περάσει τα πρώτα δύο σέρβις. 2-3-4 σέρβις. Λοιπόν, πάμε στον πρώτο φίλο. Καλησπέρα. Χαίρετε. Καλησπέρα στα παιδιά. Καλησπέρα στο μαρκετερικό Λίβερπουλ. Γεια σας. Έχουμε. Τι έχουμε? Καλό μήνα. Καλό μήνα, βεβαίως. Καλοκαίρι. Και καλοκαίρι με αρκετές βροχές. Πού θα πάτε μαζί διακοπές, κύριε Θανάση, εσείς? Στην. Πού θα παραθερήσετε? Στην εξωτική Νεάπολη. Στην εξωτική Νεάπολη. Νεάπολη Θεσσαλονίκη. Ναι. Όχι, Νεάπολη Γαλλία. Νεάπολη Ιταλία. Νεάπολη Ιταλία, βεβαίως. Δεν θα, είναι εξαιρετική. Δεν θα τιμήσετε δηλαδή με κάποιο διήμερο, τριήμερο τη Χαλκιδική? Αυτά χρειάζονται χρήματα, αγαπητέ μου. Σωστό, σωστό. Και όπως είμαι και ένας ποδοσφαιριστής σήμερα που έχει μπει στο κλίμα, like Χαλκιδική, nowhere. Nowhere, μου λέει. Λοιπόν. Αλλά εμείς δεν την τιμάμε. Μάλιστα. Είναι, μπορεί να κάνουμε χιούμορ, αλλά. Αλλά.
θα πρέπει, αδερφέ, τις υποχρεώσεις. Σίγουρα. Πάνω απ' όλα είναι αυτά. Να, και πρώτα είναι αυτά. Να τις πληρώνεις. Δυστυχώς, εγώ πιστεύω ότι 8 στους 10 Έλληνες. Ναι, Καθανάση, όμως, να σου πω κάτι. Και είναι, αυτό το που λες εσύ το καταλαβαίνω ότι εννοείς και το λέω και εγώ, ότι ο κόσμος λέει υπάρχει κρίση, δεν βγαίνουμε. Γιατί κάθε Σάββατο είναι μποντιλιαρισμένος ο δρόμος της Χαλκιδικής το καλοκαίρι? Γιατί πολύ απλά 8 στους 10 δεν έχουν πληρωμένες φως, νερό, τηλέφωνο, εφορία, ΤΕΒΕ, ΜΕΒΕ. Και κοιτάνε να ζήσουν τη ζωή, αφού θεωρεί ο Έλληνας πλέον ότι το παιχνίδι είναι χαμένο. Ναι. Αυτό θεωρώ. Ναι, οπότε σου λέει να πληρώσω τις υποχρεώσεις μου, ας πάω τώρα να πάρω κανένα σουκού. Και αν μου μείνει κανένα φράγκο, θα βάλω και ένα 20, ένα 30, ένα 50, ξέρω εγώ, αν μου μείνει. Αν δεν μου μείνει, μετά, σαν κλασικός Έλληνας. Επειδή είμαι ελεύθερος επαγγελματίας και βλέπω τι γίνεται και στο δικό μου τον κύκλο. Ναι. Έτσι. Σε αυτό το συμπέρασμα έχω καταλήξει. Αυτό είναι κάτι που δεν μου το βγάζει σε μένα από το μυαλό, γιατί το βλέπω, ρε παιδί μου, στον κύκλο μου. Τι να σου πω τώρα. Ο ένας μεταξύ μας με τον άλλον, ας πούμε, ο ένας έχει οφειλές τον άλλον και δεν αφήνουμε το Τσίπρο. Καλά, ειδικά στον ΟΑΕ πρέπει να πέφτει πολύ τρελό πιστόλι. Μα καταρχήν θα σου πω πολύ απλά ότι με το που ξεκίνησε αυτός ο καινούριος νόμος του Κατρούγκαλου, από τα 450 ευρώ το μήνα, λόγω εισοδήματος, κατέβηκα στα 170, ό,τι καλύτερο. Και τώρα έχουμε τα αναδρομικά για το επόμενο χρόνο, επειδή δεν βγαίνει το ταμείο, τι δεν καταλαβαίνεις, Έλληνα. Ναι. Και θα γίνει σφαγή του αιώνα τα αναδρομικά. Ήδη δεν έχω κοιτάξει, δεν έβαλα το παιδί να κοιτάξει τον υπολογιστή να δω τι γίνεται, αλλά ξέρω τι θα γίνεται, θα πάω να κάνω τη φορολογική μου δήλωση από εβδομάδα. Α, θα την κάνεις από εβδομάδα, είσαι γρήγορος. Την κάνω ούτως ή άλλως, η πρώτη δόση 31 Ιουλίου θα πληρωθεί. Να έχω πάρει την κρυάδα να προετοιμαστώ. Έχουμε και αυτό. Είναι δύσκολα τα θέματα. Τέλος πάντων, μετά από 4 χρόνια, εμείς οι Αριάννοι, 6 θα πω εγώ, γιατί και τα 2 ήταν κουραστικά και ψυχοφθόρα. Έτσι. Ακούσαμε σήμερα πάλι, όπως είχαμε ακούσει τότε, κάποια καλά πράγματα. Ναι. Μακάρι να είναι τα πράγματα έτσι όπως είναι, γιατί πολύ κουραστικά μέσα στο χορτάρι, βλέποντας ποδόσφαιρο στις κάτω κατηγορίες. Να κοιτάξουμε να αλλάξουμε μια πάσα, βρε, και ας ευχηθούμε να βρεθεί κάποιος Σέρχιο Κόκε πάλι, που μας έπλυνε τα ματάκια. Γιατί καλά είναι να σκεφτόμαστε τα χρήματα και τα πολλά και τις καταστροφές, ναι, αλλά και από την άλλη, ρε φίλε, αυτό το πράγμα δεν υποφέρεται 6 χρόνια. Τι λέτε, κύριε Παπαδόπουλο? Συμφωνώ μαζί σας. Απλά δεν θα πρέπει με το καλημέρα να, όχι να πέσουμε με τα μούτρα, να περιμένουμε ότι θα πάμε από το ένα άκρο στο άλλο. Όχι, από το ένα άκρο στο άλλο δεν θα πας. Αλλά, βρε αδερφέ, στις 5 σέντρες, ας πούμε, από δεξιά ή από αριστερά, θεωρώ ότι η μία θα βγει out, δεν θα βγουν οι τρεις. Κοίτα, εγώ θεωρώ ότι ο Καρυπίδης με την επιλογή του Ερέρα βαδίζει σε ένα σωστό δρόμο, διότι ο συγκεκριμένος προπονητής παίζει το ποδόσφαιρο που έχει λείψει τον Αριανό. Ναι. Ναι, εντάξει, και τώρα μην γελάσεις, έτσι. Ήταν και βοηθός του Μπενίτες. Δεν γελάς. Φίλε, Champions League έχει πάρει με τη Liverpool. Δεν μπορείς να πεις τίποτα. Και για να τον έχει ο Μπενίτε δίπλα του, κάτι σημαίνει. Ό,τι και να είναι, ρε φίλε, έχει κάποιες παραστάσεις από, έτσι, από το υψηλότερο επίπεδο σε υψηλότερο πρωτάθλημα. Θανάση, να σου πω κάτι. Εγώ, με όσα διάβασα, γιατί διαβάσαμε αρκετά για αυτόν τώρα, προσπαθήσαμε να λύσουμε πράγματα τον ισπανικό τύπο, και που μίλησα και με 3-4 παίχτες στην Ισπανία που τους είχε. Ένας δεν βρέθηκε να μπει ένα κακό λόγο. Ας βοηθήσει λοιπόν. Και το ότι έχει επαφή και ο πρόεδρος, και καλή επαφή, sorry που σε διακόπτω, με το Βαλβέρδε, αυτό δεν είναι τυχαίο και δεν είναι λίγο πράγμα. Εντάξει. Ναι, ο Βαλβέρδε, ξέρεις, θα μπορούσα να πει τώρα, έλα μωρέ τώρα, εγώ ήμουνα με αυτόν πριν 12 χρόνια στην Εσπανιόλ και τώρα εγώ είμαι πάνω ψηλά. Ποιος ασχολείται τώρα με τον Μπάκο? Βλέπεις όμως, ναι, ότι μιλήσανε, του πρότεινε 2 παίχτες. Αυτό δείχνει κάτι.
Δείχνει πολλά πράγματα για αυτούς που άμα θα καθίσουν να σκεφτούν. Καταρχήν δείχνει ότι κάνεις ένα άνοιγμα με μια ομάδα που είναι στις 10 top του πλανήτη, έτσι. Και ότι αυτός που προπονεί εκεί πέρα, επειδή έχει περάσει από την Ελλάδα, σκέφτεται και εκείνος την εξέλιξη αυτό. Κάποιων παικτών. Έτσι. Έτσι δεν είναι. Έτσι. Μπράβο. Ρε παιδί μου, τώρα να το πούμε έτσι. Αυτός ο Κόντε του Παζιάννα, ο οποίος και αυτός, ας πούμε, εντάξει, είναι 31 ετών ηλικία, δεν έχει σημασία. Ναι. Έπαιζε στη Β' Εθνική, λένε, της Ισπανίας. Ναι. Πώς ξεχώρισε με τη μίγα με στο γάλα εδώ πέρα. Ξεχώρισε. Πώς θα το κάνουμε τώρα. Γιατί ο Κόντε πώς ξεχώρισε. Ο Κόντε πώς ξεχώρισε. Ο Τόνι Κάλβο πώς ξεχώρισε. Έτσι. Λοιπόν, ας περιμένουμε να δούμε. Ο Χαβίτο πώς ξεχώρισε. Έτσι γίνεται. Ναι. Και πηγαίνουμε τώρα στο, για μένα, το πιο σοβαρό. Με τόσα οικονομικά προβλήματα που έχει ο κόσμος, ναι, με τόσες πολλές δυσκολίες που έχει ο κόσμος και με την κακή νοοτροπία που έχει ο Έλληνας, ναι, θα περιμένω ειλικρινά με πολύ περιέργεια, έτσι, να δω ποιοι θα ανταποκριθούν. Πόσοι θα ανταποκριθούν. Ναι ρε φίλε, γιατί θεωρώ, ναι, ότι όποιος, γιατί πολλοί έχουν, ξέρεις, το ακούω αυτό, εγώ τα παίρνω, θέλω να κόβω εισιτήριο. Νομίζω ότι δεν σκέφτεσαι όριμα, πρέπει να είσαι ανώριμος να το λες αυτό, διότι το εισιτήριο διαρκείας είναι όλο το ποσό στην ομάδα, ενώ το εισιτήριο πόρτας έχει το 50% πηγαίνει αλλού, άρα σημαίνει ότι δεν δίνεις όλο το ποσό στην ομάδα και άρα σημαίνει ότι σκέφτεσαι ελληνικά. Όταν θα μάθουμε να σκεφτούμε ευρωπαϊκά, θα έχουμε και περισσότερες απαιτήσεις. Αλλά το θέμα είναι καθαρά οικονομικό και ο κόσμος θα πρέπει να δείξει τις αντοχές του σε δύσκολη εποχή. Δεν είναι εύκολο να ζητάς σε τέτοιες εποχές, όταν πρέπει να βάλεις το χέρι στη τσέπη και με την νοοτροπία που έχει ο Έλληνας. Γιατί, ξέρεις, εγώ πιστεύω ότι αυτοί που δεν έχουν θέλουν να πάρουν και αυτοί που έχουν το παίζουν, ξέρεις πώς. Δηλαδή, ακούς πράγματα από αυτούς που μπορούν να πληρώσουν και λες πώς μπορείς να σκέφτεσαι τώρα έτσι, ας πούμε. Είναι η ελληνική νοοτροπία. Καταλαβαίνεις τι λέω. Καταλαβαίνω τι λες. Τώρα, από εκεί και πέρα, θα φανεί το χειροκρότημα. Πολλά πράγματα έχει να κάνει. Τα αποδυτήρια, το χόρτο, μπήκανε τα τουρνικέ, ομάδα να φτιάξει. Θέλει στήριξη τώρα, θα πρέπει να βοηθήσει. Γι' αυτά δεν συζητάει κανένας, εντάξει. Δεν θα συζητήσουμε ποτέ για το μεταξύ μας, για τα οικονομικά. Αν θα ήθελα όμως να πω κάτι και για τον Μπασκετάκη, κύριε, που δεν αναφέρθηκε. Έτσι γίνεται συνήθως στην Ελλάδα, γιατί... που έκλεισε προπονητής, που συμφώνησε ένας Έλληνας παίκτης που ήταν στην ομάδα μας, ο Δημήτρης Οβεργίνης. Ναι ή όχι. Συμφώνησε βεβαίως, ναι. Επιστρέφει μετά από 5 χρόνια. Ναι, δεν έχει σημασία. Επανέρχεται. Καλή προσθήκη. Πιο έμπειρος. Πιο έμπειρος, πιο όριμος, πιο γεμάτος. Πιο όριμος. Έχει ξεπεράσει το πρόβλημα εκείνο με το που είχε πάθει με τους χιέστους, γιατί περάσαν και 5 χρόνια. Είχε 15 λεπτά και 18 λεπτά στο Λαύριο. Θα βοηθήσει, την ξέρει την ομάδα. Φυσικά κανείς δεν αναφέρεται σε αυτόν, αλλά όλοι οι Έλληνες ζητάνε να μας πούνε ο Γουλιέρμος και ο Καρυπίδης τι θα κάνουν. Καλύτερα να μην μας πούνε τίποτα, αλλά να κάνουν τα καλύτερα. Εγώ, Θανάση, κρατάω μια δήλωση. Θα το λέω πάντα αυτό, ναι, κύριε Παπαδόπουλο. Εγώ κρατάω σήμερα, δεν ξέρω βέβαια ποια θα είναι η συνέχεια, αλλά κρατάω μια δήλωση που διάβασα του Σίμτσακ σήμερα, δεν θυμάμαι τώρα που την έκανε. Ότι ο κύριος Γουλιέρμος λέει είναι η μέρα με τη νύχτα σχέση με τους προηγούμενους. Κοίταξε να δεις. Άνθρωπος που έβαλε 100 δραχμές. Ναι. Τώρα θα μου πεις αυτός, οι φίλοι του, δεν έχει σημασία. Βγήκε μπροστά, ρε φίλε, ό,τι και να είναι. Έχει ακόμα ένα βουνό να ανέβει, αλλά βήμα-βήμα. Έβαλε μια δουλειά στο λαιμό, ναι, και προσπαθεί να φτιάξει τα πάντα. Εμένα δεν θα με πειράξει καθόλου, Νίκο Παπαδόπουλε, εάν δεν πάει να λύσει αυτό το μπαν που το ακούω και τρελαίνομαι με το μπαν. Ναι. Έχει μια χαρά 40. Θες να το τακτοποιήσει κι αυτός όμως. Δεν... Ας μείνει τελευταίο. Υπάρχουν προφανώς πιο σοβαρά πράγματα, κύριε Παπαδόπουλε, από το να πάει σε εκείνη τη λύση. Δηλαδή να πρέπει, ας πούμε, να πληρωθούν κάποια πιο
άνθρωποι που έχουν να παίρνουν υποχρεώσεις πιο άμεσες και πιο σοβαρές. Μπορούμε να βρούμε παίκτες εδώ στην Ελλάδα. Ο Κολοσσός, το Λαύριο, ο Προμηθέας, ακόμα και τα Τρίκαλα έχουν παίκτες. Ο Πανιώνιος, το Ρέθυμνο. Γιατί δεν υπάρχουν παίκτες στην Ελλάδα και θα πρέπει να κοιτάμε πάντα από τα έξω. Τώρα θα μου πεις, μα κοίταξε, ό,τι έχει στην τσέπη σου κοιτάζεις να λύσεις και το πρόβλημά σου, έτσι. Και μπορεί να γίνει αυτό, έτσι. Δεν θα είναι κακό. Εντάξει, τώρα το αν δεν παίξει στην Ευρώπη η ομάδα, αυτό θα είναι κακό για μένα. Μάλιστα. Γιατί μπασκετικός ΑΕΚ, αν δεν παίξει στην Ευρώπη, για μένα αυτό θα είναι πιο κακό από τον μπαν. Βάλε και έναν επίλογο τώρα, γιατί περιμένει και ένας ακόμα. Να σε βάλω και έναν επίλογο, ναι, και να σου ευχηθώ να είναι καλός ο καιρός, γιατί εσύ σε βλέπω τρελαμένος να πάει να κάνεις μπάνια. Α, όχι φίλε, στην Περαία θα τη βγάλουμε. Στην Περαία θα τη βγάλουμε. Και εσύ και ο διπλανός σου συνονόματος. Και στην Περαία, και στην Περαία οι έμπειροι δεν βουτάνε. Και εγώ πήγα Χαλκιδική το περασμένο Σαββατοκύριακο, ναι, τώρα θα είμαι εδώ παραμένων. Έχω υποχρεώσεις, λοιπόν, κοινωνικές. Το top μέρος, το κοντινό τώρα, κατά ψέματα, είναι η Ηράκλεια, έτσι. Ηράκλεια Σερών ή Νέα Ηράκλεια Χαλκιδικής. Σωστό. Νέα Ηράκλεια Χαλκιδικής που πας μέσα και το νερό είναι ακόμα μέχρι το γόνατο. Είναι για εμάς τους δεινούς κολυμβητές. Καταλάβατε, ναι. Να είστε καλά, κύριε Θανάση. Καλό βράδυ. Καλό Σαββατοκύριακο. Πάμε στον επόμενο. Και καλό μήνα και καλό καλοκαίρι. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Καλησπέρα, παιδιά. Χαίρετε. Τι γίνεται. Καλά. Ωραία. Με κάλυψε ο προηγούμενος. Ναι. Αριανός. Τώρα λογικά διαβάζω τα διαρκεία θα βγουν, λέει, από εβδομάδα. Από εβδομάδα θα τα βγάλει, πάει. Ναι, έτσι, αυτή είναι η ενημέρωση που υπάρχει. Εντάξει, αν υπάρχουν. Εντάξει, εγώ σε αυτά δεν θεωρώ ότι ο Καρυπίδης είναι αρκετά έξυπνος. Λογικά θα βγουν σε λογικές τιμές. Ναι. Κοίτα, εγώ αυτό που ξέρω είναι ότι σε κάποια φάση εξετάζανε τις τιμές των διαρκείας τα τελευταία δύο χρόνια που ήταν ομάδα Super League. Και με πήκε, ναι, κάπου εκεί. Δηλαδή, στο κατοστάρι δηλαδή, 12-13, 13-14 εκεί πέρα. Ναι, κάπου εκεί, ναι, στα πέταλα. Στα πέταλα, για τα, ναι, πέταλα, για τα πέταλα μιλάμε. Ναι. Ναι, κάπου, ναι, εκεί θα είναι, νομίζω. Εκεί. Θετικό είναι, ας τα βγάλουν νωρίς. Θετικό είναι. Και εγώ προσωπικά δεν, δηλαδή, εάν η τιμή από τα διαρκείας είναι πάρα πολύ προσιτή, μετά δεν θα με χαλάσει καθόλου εάν στα ντέρμπι υπάρχουν 20 ευρώ εισιτήρια κτλ. Έτσι. Εντάξει, παιδιά, κακά τα ψέματα, εννοείται ότι ο Αριανός θέλει να δει κινήσεις, εννοείται ότι και να τα βγάλουν από εβδομάδα δεν θα γίνει κανένας τρελός πανικός. Όχι, όχι. Μόνο οι πολύ ενθουσιασμένοι θα πάνε, νομίζω, την επόμενη εβδομάδα. Ναι, εννοείται ότι όλοι μας θέλουμε να δούμε κάποιες κινήσεις και τα λοιπά, αλλά θεωρώ ότι αν είναι καλή η τιμή, εντάξει ρε φίλε, όταν σου δίνει το κίνητρο για να πάρεις το διαρκείας, μετά μην γκρινιάζεις μες στη χρονιά. Καταλαβαίνετε πως το λέω, ναι, έτσι. Ναι, ναι. Τώρα για τον προπονητή, καλός φαίνεται. Ένα αρνητικό μόνο έχει. Εντάξει. Το ότι δουλεύει πρώτη φορά εκτός. Όχι, ότι έχει δουλέψει με τον Μπενίτες. Δεν υπάρχει προπονητής Μπενίτες. Για μένα το μοναδικό αρνητικό του είναι ότι δουλεύει πρώτη φορά εκτός Ισπανίας. Ναι, εντάξει. Ο Μπενίτες, φίλε, κάνεις λάθος, είναι πολύ καλός προπονητής. Δεν υπάρχει προπονητής Μπενίτες, φίλε. Αλλά... Δεν υπάρχει. Μου θυμίζει Κίκη Ερνάντες, τέλος πάντων. Όχι ρε φίλε. Όχι, ρε, ο Κίκη, αν βάλεις, να σου πω κάτι. Αν βάλεις το βιογραφικό ρε φίλε του Παύλο, του Παύλο, του, ναι, του Ράφα Μπενίτεθ με τον... ναι, με ποιον είπες τώρα. Μιλάμε πάντα για τα κυβικά, έτσι. Εντάξει. Ναι, ναι, τι. Ο Μπενίτεθ είναι προπονητής από το πάνω γράφει. Ναι. Δεν λέω ότι είναι ο καλύτερος που υπάρχει, αλλά είναι... είναι προπονητής επίπεδο της Champions League. Που το έχει πάρει κιόλας, έτσι. Ναι, το πήρε κιόλας. Και UEFA Cup έχει πάρει. Κοιμήθηκε ο Θεός εκείνο το βράδυ. Και καλά, κοιμήθηκε ο Θεός, εντάξει. Αχ, τώρα εντάξει, τέλος πάντων. Λοιπόν, ναι, αυτό είναι αρνητικό ότι δεν έχει δουλέψει εκτός Ισπανίας κτλ. Δεν ξέρω κατά πόσο, γιατί διαβάζω ότι είναι, του αρέσει το επιθετικό ποδόσφαιρο, ναι, κτλ. Αυτό βέβαια ο Άρης αυτή τη στιγμή δεν μπορεί να το υποστηρίξει. Κοίτα, θα θέλει και τους ανάλογους παίχτες για να το υποστηρίξει. Ναι. Αυτό για να το κάνεις, γιατί εμείς τώρα κάναμε μια χρονιά στην οποία μόνο, εντάξει, παίζαμε μεν επιθετικά, αλλά από εκεί και πέρα πήγαμε σε μια πεπατημένη του στυλ 1-0 και τα λοιπά, 2-0 και αυτά. Αυτό τώρα για να το κάνεις θέλεις πάρα πολλούς παίκτες. Εγώ θεωρώ ότι δεν μπορεί να τους διώξει όλους. Όχι, είπαμε, θα κρατήσει, εγώ νομίζω 10 με 12 παίκτες θα κρατήσει κάπου εκεί. 10 με 12? Ναι, κάπου εκεί. Και θα φέρει άλλους τόσους.
και ενδεχομένως ένα-δύο παραπάνω. Δηλαδή να κρατήσει 10-12, να φέρει καμιά 12 παίχτες ακόμα, 13, ναι, και να φτιάξει ένα ρόστερ. Εντάξει, απλά αυτοί οι 10-12 που θα έρθουν, λογικά οι τουλάχιστον 7-8 πρέπει να είναι ενδεκαδάτη. Σίγουρα. Ναι. Σίγουρα και κυρίως θα προέρχονται και φυσιολογικό κιόλας από την ισπανική αγορά γιατί την ξέρει κιόλας άριστα. Ναι. Όχι, σαν κίνηση, δηλαδή τώρα έτσι πως το συζητάμε καφενειακά, και εμείς να είμαστε με τα παιδιά από τη στιγμή που δεν μπορείς να πάρεις Έλληνα προπονητή, γιατί οι Έλληνες κακά τα ψέματα, οι αξιόλογοι 4-5 είναι. Ναι. Εντάξει, δηλαδή δεν έχει, ξέρω εγώ, Ουζουνίδη, Δόνη. Τον Ουζουνίδη τον ήθελε ο Καρυπίδης έτσι κι αλλιώς. Εντάξει, ναι. Τέλος πάντων δεν μπορούσε να έρθει. Έτσι. Ήταν πολλά τα λεφτά. Ναι. Ναι. Ξέρω εγώ, ποιον Αναστασίου τώρα, τι να πω. Εντάξει, αυτή είναι. Οι πολύ πολύ αξιόλογοι, από εκεί πέρα μετά πήγαινε σε πείραμα. Κοίτα, ο Καρυπίδης πηγαίνει σε μια δοκιμασμένη συνταγή στο παρελθόν. Βέβαια δοκιμασμένη σε άλλες εποχές, αλλά πετυχημένη τότε. Ναι, ακριβώς αυτό. Και δεν μπορούσε να κάνει και διαφορετικά. Πηγαίνεις αυτό το πράγμα, πηγαίνεις για να φέρεις, δεν θα το πω τώρα αυτό γιατί μας αρέσει μας τον Άρη, αυτή την καραβιά που λέμε, ξέρω εγώ. Εντάξει. Ναι. Ναι. Λοιπόν, δεν είναι κακό και η καραβιά με την έννοια ότι από τους 10 αν έρθουν, αν βγουν οι 5. Αυτό, ναι. Είσαι ικανοποιημένος. Λοιπόν, είσαι ικανοποιημένος, έτσι. Μα εγώ δεν περιμένω όσες κινήσεις κάνει ο Άρης φέτος το καλοκαίρι να βγουν όλες. Κάποιοι δεν θα τραβήξουν. Είναι πολύ πιθανό. Δεν γίνεται ρε παιδιά. Εδώ δεν βγαίνουν στον Ολυμπιακό, δεν βγαίνουν στο συμπολίτη. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Και υπολογίστε ότι πάει και ανάλογα με τον budget, έτσι. Εντάξει, τώρα εμείς θα πάμε να ψωνίσουμε, θεωρώ, σε κάτι τιμές. Εντάξει, δεν ξέρω βέβαια αυτό που λένε για την Αμερική, για το συμπαίκτη. Αυτά μετά θα αλλάξουν τα δεδομένα. Εγώ δεν νομίζω ότι τουλάχιστον την δεδομένη χρονική στιγμή που μιλάμε, το Καρυπίδης θα πουλήσει. Ναι, εγώ δεν λέω να πουλήσει. Ναι. Μήπως, ξέρω εγώ, μπει κάποιος άλλος μαζί, και εγώ δεν θεωρώ ότι θα πουλήσει. Νομίζω γιατί ο άνθρωπος δύο χρόνια έφαγε, να μην το πω, τα. Θέλει κι αυτός. Θέλει να το ζήσει. Θέλει να το ζήσει. Και εγώ να ήμουνα, ναι. Και αριανός να μην ήμουνα, δηλαδή λέμε, ξέρω εγώ, ότι ο Καρυπίδης δεν είναι, και μαγιά του κι ας μην είναι, ή αν είναι και δεν με ενδιαφέρει. Δεν είναι, αλλά ναι. Νομίζω ότι, ότι γίνεται σιγά σιγά. Όχι, ότι δένεται με την ομάδα και φέτος που είναι και ο κόσμος, σαν είναι και ο κόσμος σαν του Ζένιατο και το Βεκελίδη, είναι πολύ διαφορετικό, νομίζω ότι μπορεί να γίνει και περισσότερο. Αλλά εμένα να σου πω κάτι, δεν μου λέει κάτι. Αυτό δεν με ενδιαφέρει. Ναι, δεν μου λέει κάτι αν είναι αργιανός ή όχι. Ναι, ναι. Όταν δύο χρόνια, εντάξει ρε παιδί μου, καλός ή κακός έφαγες και μια αποτυχία πέρυσι με τον Αναστόπουλο, φέτος τέλος πάντων ανέβηκε, θέλει να το ζήσει ρε παιδιά. Λογικό είναι. Είναι πολύ λογικό. Γιατί να πουλήσει. Ναι. Με την έννοια, εντάξει, τώρα, άμα έρθει ο άλλος και το δώσει 10 εκατομμύρια, χαίρομαι πολύ, έτσι. Δεν μιλάμε για τέτοια πράγματα. Από εκεί και πέρα, δηλαδή, άντε να πάρει πίσω τα λεφτά του κτλ., ούτε εγώ θα το έκανα. Και κάτι τελευταίο να σας ρωτήσω, δεν ξέρω αν γνωρίζετε κάτι, με το τέτοιο τι γίνεται με την boutique, με την ένδυση. Από εβδομάδα νομίζω ότι ξεκαθαρίσει και αυτό το ζήτημα. Ναι. Γιατί πρέπει να το διευθετήσει άμεσα ο Καρυπίδης για να δοθεί παραγγελία για τα ρούχα, όχι μόνο για τα ρούχα της ομάδας που πρέπει την πρώτη μέρα της προετοιμασίας να είναι όλοι εξοπλισμένοι κανονικά, για να εξοπλιστεί και η μπουτίκ. Αυτό το οποίο λες εσύ, νομίζω ότι και αυτό την επόμενη εβδομάδα θα ξεκαθαρίσει. Όχι, γιατί παιδιά, πέρα από την πλάκα, αν αφήσουμε τα διαρκές και τα λοιπά, εάν το προωθήσει πολύ ωραία και δεν έχει αυτές τις τιμές οι οποίες υπήρχαν μέχρι τώρα με την Nike, οι οποίες ήταν απαγορευτικές. Ναι. Καλή χρυσή Nike, αλλά δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Μην τη βγάζεις και αυτή από το κάδρο. Να δούμε. Ναι, δεν ξέρω. Αν παραμείνει Nike με την ίδια τιμή, παιδιά, δεν υπάρχει αυτό το πράγμα, έτσι. Ναι. Εγώ δηλαδή πήγα φέτος δύο φορές στην boutique, ρε παιδί μου, και απίδησα, έτσι. Πόσο από περιέργεια λίγο, γιατί εγώ δεν πολύ ασχολήθηκα φέτος με την boutique και τις τιμές. Δηλαδή, φανέλα πόσο ήταν. Η φανέλα, να σου πω την αλήθεια, η φανέλα ήταν νομίζω... Κάνα 50 λίγα. Μπορεί και πιο λίγο, μπορεί να έχει και 40. Ναι. Το θέμα ξέρεις ποιο είναι, δεν είναι η φανέλα που πουλάει στην μπουτίκ. Είναι τα γύρω-γύρω τα μικρά. Δεν είναι, για μας τουλάχιστον, ξέρω εγώ, εντάξει, εγώ είμαι 38, είναι όλα τα γύρω-γύρω. Είναι μια πολύ ωραία ζακέτα, είναι μια πολύ ωραία πόλο. Εντάξει, τη φανέλα, δεν λέω ότι δεν πουλιέται, δεν είναι εμπορικό προϊόν. Εγώ πιστεύω ότι στην μπουτίκ, σαν μπουτίκ, είναι όλα τα γύρω-γύρω. Εάν βγάλεις μια πολύ ωραία φόρμα, πολύ ωραία ζακέτα κτλ., την οποία την είχε η Nike, αλλά όταν
πας να ρωτήσεις και έχει, ξέρω εγώ, τη φόρμα πάνω κάτω 100-120 ευρώ ή το μπουφάν 150 ευρώ, ναι, δεν γίνεται. Η φανέλα σαν φανέλα να τη βάλεις και 50 εμένα προσωπικά δεν με πειράζει. Γιατί πόσες θα πουλήσεις. Εγώ πιστεύω ότι μπουτίκ σαν έσοδα έχει από όλα τα γύρω γύρω. Εάν βγάλεις πολύ ωραία ρούχα, με την δεν λέω ότι δεν είχε ωραία ρούχα η Nike, είχε πολύ ωραία ρούχα. Αλλά όταν μου έχεις ρεφτεί τώρα το πόλο, το μπλουζάκι, ένα απλό μπλουζάκι, ωραίο μεν, 30 ευρώ, δεν γίνεται. Εντάξει, δεν μιλάω να το έχεις 10 ευρώ. Καλά, ναι, όχι έτσι. Ναι, εντάξει, εγώ δεν είπα αυτό, έτσι. Ναι. Αλλά καταλαβαίνεις ότι με έναν Άρη στη Β' και τα λοιπά και αυτά, δεν ξέρω. Τώρα, εντάξει, αυτά βέβαια είναι τώρα ψηλά γράμματα, απλά θεωρώ ότι πέρα από τα διαρκείας, τα καλά τα χρόνια, άμα θυμάστε, επί Κούπερ και τα λοιπά, επί Μπάγεβιτς και αυτά, στην μπουτίκ γινόταν χαμός. Στην μπουτίκ, παιδιά, κατέβαινες κάτω και γινόταν χαμός. Ναι. Βέβαια, εντάξει, είχε και ο κόσμος περισσότερα λεφτά, ναι, okay, δεν ήταν τόσο η τιμή, μπορεί να μην σε ενδιέφερε κιόλας, αλλά καλώς ή κακώς θεωρώ ότι η μπουτίκ μπορεί να πάρει πάρα πολλά έσοδα από τον Μαριανό. Σίγουρα. Και με το e-shop. Για αυτούς δηλαδή που είναι εκτός Θεσσαλονίκης και θέλουν να προμηθευτούν προϊόντα της ομάδας. Μπράβο, ναι. Κάτι αντίστοιχο, το οποίο και για μένα και αυτό είναι απαράδεκτο, είναι και στο μπάσκετ η μπουτίκ, έτσι. Εντάξει, μιλάμε τώρα, που δεν έχει κιόλας και φίρμα, δηλαδή ήταν ό,τι να είναι. Τέλος πάντων, απλά τώρα επειδή μιλάμε για το ποδόσφαιρο και εγώ θεωρώ ότι φέτος καλός Χριστός ο Γουλιέλμος, δεν ξέρω, αλλά πέφτει και σε μια συγκυρία. Ο Αριανός είναι πολύ πεινασμένος με το ποδόσφαιρο. Μακάρι να πάμε και στα δύο, έτσι. Απλά, εντάξει, το μεγάλο του πανηγύρι θα γίνει στο ποδόσφαιρο. Καλά, εντάξει, γιατί μετά από 4 χρόνια ναι, ο Αριανός είναι... Είναι πολλά, ρε. Ναι. Είναι πολλά. Όπως τον, όπως τον έχω παρομοιάσει εγώ άλλη φορά εδώ πέρα με τον Θανάση, ο Αριανός είναι αυτή τη στιγμή σαν τον άντρα που έχει να πάει με γυναίκα 4 χρόνια. Ναι. Ναι, εμείς και αυτοί από το Survivor που είχα να πάω 2 χρόνια. Ναι. Αυτό. Ναι. Αυτό είναι μια τέτοια. Είναι μια τέτοια για το Survivor μην είσαι και τόσο σίγουρος. Καλά, κάτι θα γίνει εκεί. Κάτι θα γίνει εκεί πέρα. Ναι. Αυτό είπε 2 χρόνια, δεν είπε, τι είπε, ξέρω, κάτι τέτοιο είπε αυτή. Πώς τη λένε. Για να μην το είμαι τόσο υπερβολικός και να το πάω σε ένα άλλο παράδειγμα, είναι σαν τον τύπο που κάνει 4 χρόνια δίαιτα. Και τώρα ήρθε η ώρα, ναι, να φάει. Και του βγαίνει μπροστά του ένα τραπέζι με όλα τα καλούδια. Ναι, αυτό είναι. Όχι, εγώ εκεί, ρε παιδί μου, τώρα δεν ξέρω, θεωρώ λίγο άτυχο το Γουλιέλμου με την έννοια ότι ανέλαβε, εντάξει, άτυχο, εντάξει, ότι καλός ή κακός όταν ήταν ο Λάσκαρης ήταν και όλα τα άλλα διαλυμένα, εντάξει, βέβαια. Κοίτα, ένα αυτό που είπες, ας πούμε, πριν με τα διαρκείας, ένας Αριανός που τα τελευταία χρόνια ήταν αποκατευμένος από την μπάλα και έριχνε περισσότερα λεφτά στο μπάσκετ με διαρκείας, τώρα μπορεί ότι φέτος δεν θα πάρω στο μπάσκετ, θα πάρω στο ποδόσφαιρο. Δεν θα πάρει. Θα πάρει στο ποδόσφαιρο. Μακάρι να πάρει, έτσι. Φυσικά, μακάρι να πάρει και στα δύο, αλλά. Εγώ που δεν μπορώ να διαθέσω και στα δύο, εντάξει, εγώ θα πάω στο ποδόσφαιρο. Εντάξει, στο ζύγι όταν το βάλεις, η μπάλα είναι. Ναι. Αυτή τη χρονική στιγμή. Αυτή τη χρονική στιγμή είναι η μπάλα. Γι' αυτό και αυτό το, εντάξει, τώρα και ο Καρυπίδης, αυτό που λέγαμε προηγουμένως. Εντάξει, παιδιά, και εγώ να ήμουν και εσύ να ήσουν, θέλω να ζήσω, ρε παιδιά, κι εγώ. Δηλαδή σε πήρα, ήμασταν στη Γάμα, Β' ή τώρα στην Άλφα θα πουλήσω. Αυτό ακριβώς. Με την έννοια ότι μιλάμε, εντάξει, δεν μιλάμε. Τώρα άμα έρθει ο άλλος με 10 εκατομμύρια, ναι, οκ, εντάξει. Okay. Αλλά δεν νομίζω να φύγει κανείς με 10 εκατομμύρια. Απλά ο Καρυπίδης έχει μια καλή ευκαιρία, όχι μόνο φέτος γενικότερα, να στρώσει, να δημιουργήσει μια καλή υγιή κατάσταση. Να φροντίσει φυσικά να μην έχουμε ανοίγματα όπως τα προηγούμενα χρόνια μας φέρανε στην κατάσταση που όλοι γνωρίζουμε. Και στο κατάλληλο χρονικό σημείο να δώσει την ομάδα σε έναν πολύ πιο υψηλό επίπεδο επιχειρηματία και τότε νομίζω ότι θα μείνει στη συνείδηση του Αριανού ως ένας άνθρωπος που συνέβαλε πολύ στην αναγέννηση του ποδοσφαιρικού τμήματος. Αυτό πιστεύω θα γίνει μόνο εάν η ομάδα έχει και επιτυχίες, δηλαδή με την έννοια ότι, εντάξει, δεν μιλάω τώρα για φέτος, δεν ξέρω και ποιοι είναι και οι στόχοι, αλλά πρέπει σε βάθος τριετίας. Από ό,τι καταλαβαίνω, η πεντάδα. Ναι. Δηλαδή το προϊόν του, ναι, πρέπει. Δηλαδή, αν όχι φέτος του χρόνου, εντάξει, πρέπει. Τώρα, εγώ δεν θα το πω αυτό, αλλά καλός ή κακός, εντάξει, είσαι Άρης, πρέπει τουλάχιστον η πέμπτη θέση να είναι στόχος, ρε παιδιά. Δηλαδή, η Ευρώπη πρέπει να είναι στόχος. Και να σου εντάξει, πω εγώ θα δώσω μια διάρκεια, οκ, ναι. Okay, άντε φέτος δεν ξέρουμε πού πατάμε, τι κάνουμε, τι ράνουμε. Εάν όμως, δηλαδή, από την μεθεπόμενη χρονιά, δεν πρέπει να βάλεις και στόχο. Ξέρεις. Τι να κάνεις.
Το ιδανικό θα είναι να τερματίσει φέτος την πεντάδα η Ούση. Η λεπτομέρεια είναι η εξής, ότι αν χτύπα ξύλο την επόμενη, στο τέλος του χρόνου, το Μάιο, του χρόνου τον Ιούνιο, βασικά τέτοια εποχή να μιλάμε και ο Άρης δεν έχει βγει Ευρώπη, μην κρεμίσουμε το σύμπαν. Ναι. Εντάξει. Έχεις δίκιο. Επειδή πριν 12 χρόνια που επιστρέψαμε, ανεβήκαμε, βγήκαμε κατευθείαν Ευρώπη. Γιατί είναι αυτό που είπε χθες ο Θανάσης και έχει δίκιο. Τότε έλειπες έναν χρόνο, τώρα λείπεις 4. Ναι. Είναι πολύ διαφορετικά τα πράγματα. Πολύ διαφορετικά πολύ τα δεδομένα. Πολύ διαφορετικές συμμαχίες στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Γιατί στην Ελλάδα δυστυχώς δεν παίζει μπάλα μόνο το ποδόσφαιρο. Δεν εξαρτάται μόνο το τι γίνεται εντός τεσσάρων γραμμών του γηπέδου. Είναι και άλλα πράγματα. Είναι το κομμάτι της διαιτησίας. Είναι οι συμμαχίες. Ο Άρης αυτή τη στιγμή βαδίζει μόνος του. Και πάει μόνος του σε αυτή την κατάσταση. Όχι, αυτό τώρα δεν ξέρω, δεν το άκουσα. Χθες αυτό, άμα το είπε φίλος, έχει πραγματικά πολύ μεγάλη... Ο Θανάσης εδώ πέρα το είπε και έχει δίκιο. Είναι 4 τα χρόνια. Τις δύο προηγούμενες χρονιές, τέλος πάντων, εντάξει, οκ, πέφταμε, ανεβήκαμε, εντάξει, ναι, τώρα είσαι 4 χρόνια. Λίγο, απλά, επειδή είμαστε και φάρα, μετά τον χρόνο, επειδή εντάξει και εγώ όλοι μας το ξέρουμε ότι θα ξεκινήσει γκρίνια. Το κλειδί, εννοώ, ναι, παίζουμε. Αν δηλαδή πας κάθε χρόνο για δέκατος, για όγδος και τα λοιπά, τη δεύτερη χρονιά θα ξεκινήσει γκρίνια. Δεν το συζητάω. Το κλειδί για τον Άρη του χρόνου, αν όχι το βασικό από τα βασικά κλειδιά του Άρη της επόμενης σεζόν, είναι να του κάτσει ένα καλό πρόγραμμα της πρώτης αγωνιστικής. Εντάξει, τώρα αυτό... Για να πάρει φόρα, να σου πω κάτι. Παίχτες και προπονητές μου έχουν πει αυτό το πράγμα, ότι αν σου κάτσει ένα βατό πρόγραμμα και κάνεις 3-4 συνεχόμενες νίκες ή δεν χάσεις τις πρώτες αγωνιστικές, παίρνεις φόρα, σου δίνει όθηση ψυχολογικά. Το βλέπεις πολύ διαφορετικά. Δεν το δίνω εγώ, φίλε μου, τόσο μεγάλη. Δηλαδή, να σου πω τώρα, μου λες, τι εννοούμε βατό πρόγραμμα, δηλαδή. Δηλαδή, τώρα, για παράδειγμα. Να παίξουμε τον Απόλλωνα. Να σου κάτσει ένα τέτοιο πρόγραμμα, ναι. Ναι, μου κάτσε και με τον Ηλιάδη αυτό το πρόγραμμα και. Ναι. Καλά, και θυμάσαι τι έγινε. Ναι, εντάξει, να σου βγει το πρόγραμμα, δεν σου λέει απλά να σου. Αν σου κάτσει και πηγαίνεις τη μια ήττα στην άλλη, τότε είναι άλλο. Εγώ να ρωτήσω τώρα που είπαμε για το πρόγραμμα, υπάρχει αυτή η δίκλη ότι ξεκινάνε τα ντέρμπι μετά την Πέμπτη, ή εκτή σε εμάς είναι ότι να είναι. Αυτό που μου έχουν πει είναι και ότι αυτό που λες και εσύ, ότι μάλλον λέει δεν θα έχει λύσει το ξεκίνημα, θα πάνε πιο μετά. Ναι, δηλαδή δεν μπορώ να παίξω εγώ πρωταγωνιστική με τον Ολυμπιακό, δεύτερη με Παναθηναϊκό και αυτό. Νομίζω πως δεν θα γίνει, αλλά θα το τσεκάρω τώρα, αν μπορέσω να το βρω μέσα στη εκπομπή και θα σου πω. Αλλά αυτό που, επειδή είχε να το ζητάω προχθές με έναν άνθρωπο του Άρη, κάτι τέτοιο μου είπε κι αυτός. Εντάξει, αυτό όμως εγώ πώς το αντιλαμβάνομαι είναι και λίγο δίκοπο μαχαίρι. Δηλαδή μπορεί να παίξει πρωταγωνιστική με την Ξάνθη, δεύτερη με την Τρίπολη και να πάρει 0 βαθμούς και μετά να έχει και τα ντέρμπι και να σε πάει 5 φορές χειρότερο μετά. Εντάξει, τα πάντα, εντάξει, το πρόγραμμα είναι, το καταλαβαίνω μέχρι ενός σημείου, τα πάντα είναι σε συνάρτηση με την ομάδα. Αυτό άμα δεν έχεις ομάδα. Τώρα. Ναι, εντάξει, κάπως έτσι. Παίζει ρόλο και το πρόγραμμα. Ναι, δηλαδή σίγουρα τώρα να πας πρώτη αγωνιστική με ΑΕΚ, δεύτερη με Ολυμπιακό, ναι, οκ, okay, λίγο κάπου είσαι λίγο σφιχτά. Είσαι λίγο σφιχτά, ναι. Κοιτάς πιο μετά, λες, θα πάρω μετά εκείνο εκεί. Ξέρω, ναι, αλλά με άλλη ψυχολογία πας στη μία πλευρά. Ναι. Στο ένα σενάριο, με άλλη ψυχολογία πας στο άλλο. Δεν ξέρω, η Super League τώρα, ναι, δηλαδή. Τα βάζει αυτά, δηλαδή ξεκινάει τα ντέρμπι. Θα το δούμε. Τώρα νομίζω ότι και μέσα στον. Όχι, βασικά νομίζω ότι θα γίνει και η κλήρωση, θα ξέρουμε και το πρόγραμμα. Θα... Εκτός αν δεν έχει σε εμάς τα ντέρμπι. Είναι και αυτό. Δεν ξέρω, μπορεί να έχει μόνο τους 4. Γιατί εμείς μέσα πλέον είναι πεντάδα, μην το ξεχνάτε. Είναι πεντάδα και εγώ αυτό θέλω να πιστεύω. Είναι Big Five. Άσχετα την κατάσταση, άσχετα το ότι ο Άρης επίστρεψε μετά από 4 χρόνια. Ναι, ναι. Είναι το Big Five του ελληνικού ποδοσφαίρου. Δηλαδή το Άρης Ολυμπιακός ή το Άρης ΠΑΟΚ, ναι, αυτό θέλω να πω. Δηλαδή, ναι. Είναι ντέρμπι, είναι ντέρμπι, είναι ντέρμπι, εννοείται. Ναι, εντάξει αυτό, κάπως έτσι. Ωραία παιδιά, εντάξει. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Καλό βράδυ λοιπόν. Καλό βράδυ. Ο λαός του Άρη διψάει για ποδοσφαιρική κουβέντα. Τα παντέ. Διψάει για ποδοσφαιρική κουβέντα, λαός του Άρη, τι να κάνουμε. Σας περιμένω κι άλλους, άλλα 20 λεπτά, 2-31-0-2-3-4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 -
φίλος. Μπαλέρα. Δεν υπάρχει προπονητής Μπενίτεθ. Ε, αυτό πόσο εύκολα το λέμε. Δεν λέω για το συγκεκριμένο φίλο. Που, ναι. Αλλά πόσο εύκολα, ας πούμε, ξέρεις, ο παδός, μερικοί εκ των οποίων δεν έχουν κλωτσίσει καν μπάλα, ας πούμε, παίκτες ή προπονητές με πολύ μεγάλη καριέρα. Γιατί ο Μπενίτεθ έχει πολύ μεγάλη καριέρα, φίλε. Έχει πάρει Champions League, έχει πάρει UEFA Cup, έχει πάρει πράγμα. Ο παδός έχει δουλέψει είναι, σε πολύ μεγάλους συλλόγους. Και επαναλαμβάνω τώρα, δεν το λέω για σένα, φίλε, που έκλεισε πριν από λίγο την γενικά. Λέω, και ακούσει, παιδί μου, κόσμο να λέξει: εγώ δεν υπάρχει παίκτη, ξέρω εγώ. Λέμε τώρα φούφουτο. Δεν υπάρχει προπονητή μπίχλι-μπίχλι.
Αυτό είναι φαινόμενο όχι μόνο του Ελληνοπαδού, γενικότερα από τον Παδό. Ναι, ναι. Στην Ελλάδα πρέπει να το έχουμε λίγο παραπάνω. Γιατί είμαστε ξερόλες και λίγο. Είμαστε λίγο πιο θερμό. Έχουμε άποψη επιπαντός επιστητού. Τέλος πάντων. Για τον Μπενίτες που λέμε, ρε φίλε, όταν έχεις πάρει Champions League και με τέτοιο τρόπο, όταν έχεις πάρει κύπελο UEFA και μάλιστα τα έχεις πάρει αυτά με τη Liverpool σε μια μεταβατική της περίοδο και με τη Βαλένθια, έτσι. Δηλαδή δεν έχεις πάρει με την Μπαρσελόνα, την Bayern Μονάχου και την Real Madrid και την Μίλαν. Και έχεις πάρει, νομίζω, έχει πάρει και πρωτάθλημα με τη Βαλένθια στην Ισπανία. Ναι, δηλαδή, πριν πάει στη Liverpool. Εντάξει, και φέτος του Newcastle, φίλε, μια χαρά την πήγε. Με ένα μετριότατο ρόστερ την κράτησε στην κατηγορία ανετότατα. Θα μείνει. Έχει δουλέψει Ίντερ, έχει δουλέψει σε μεγάλες ομάδες. Νάπολη. Δηλαδή, Νάπολη. Δηλαδή, αυτοί τώρα οι παράγοντες αυτών των μεγάλων ομάδων ξέρουν λιγότερη μπάλα, δηλαδή δεν νιώθουν και νιώθουμε εμείς. Τέλος πάντων. Είναι μια μεγάλη κουβέντα που μπορεί να γίνει και αυτή. Εντάξει. Στο στοίχημα, τελικά την Ισία Τουρκία 2-2 φιλικό παιχνίδι, ισοφάρισαν οι Τούρκοι με γκολ στο 90 με τον Τσάγκλαρ στο Γιούντσου. Στην Ιρλανδία τελικά αποτελούν τα Bray Wanderers St. Patrick's 3-1, Cork Waterford 3-0, Derry City Sligo Rovers 0-2, Limerick Bohemians 1-1, Drogheda Cabindly 2-0, Selbourne Wexford Youth 4-1, Longford Galway 3-2 και UCD Cobble Ramblers 3-1. Στο φιλικό που γίνεται στη νίκη της Γαλλίας, Γαλλία-Ιταλία 3-1, το τρίτο γκολ των Γάλλων ο Ντεμπελέ, ο Ουσμάν Ντεμπελέ της Μπαρσελόνα, ο οποίος είναι φυσικά και στην αποστολή, προφανώς για να παίζει αυτό το φιλικό. Σε άλλα φιλικά στο 59, στο Μπέργαμο ακόμα γκολ δεν έχουμε, Κολομβία και Αίγυπτος είναι στο 0-0. Τι άλλο έχουμε, στην Ιρλανδία, σε εμάς που ξεκίνησαν αργότερα, συγγνώμη, Σάμρο Κρόβερς Ντάνταλκ 2-5 και Φιν Χάρπς Άθλιν Τάουν 4-0 και στην Ισπανία σε ούτα διβιζιόν στο 90 είμαστε Λόρκα Σεβίλη Βίτα 2-1. Μάλιστα. Έτσι έχουμε αρκετές ειδήσεις να αναφέρουμε μια και δεν έχουμε κάποιο φίλο στη γραμμή. Να τις καταρχήν νωρίτερα που λέγαμε και για, βάλαμε μέσα και αγγλικούς λόγους και Νιουκάστη και τα λοιπά. Ο παδός της Everton, φίλε, που είχε τραβήξει μπουνιά στον τερματοφύλακα της Λιόν, τον Πορτοκάλο τον Άντων Λόπες, το χειμώνα σε παιχνίδι Europa League στο Goodison Park, φυλακίστηκε για καταδικάστηκε με δίμηνη φυλάκιση. Θα μπει φυλάκα και αποκλεισμός 6 ετών από τα γήπεδα. Μάλιστα. Όχι μόνο της Everton, γενικά από τους ποδοσφαιρικούς χώρους. Λοιπόν, ναι, το θυμάμαι το μάτς, είχε γίνει πίσω την αιστεία της Λιόν, είχε γίνει ένας σασιρμάς, όπου συμμετείχε έντονα και ο Kevin Miralas σε εκείνο το παιχνίδι, το οποίο η Λιόν το έχει κερδίσει με 1-2 μέσα στο Goodison Park του Liverpool. Λησμονήσαμε να δώσουμε και εμείς τη συλληπιτήριά μας και να αναφέρουμε και την είδηση ότι σήμερα πέθανε ο Κώστας Πολυχρονίου, ο παλιός ομοσπονδιακός προπονητής μεταξύ άλλων, από τις πιο έτσι, εμβληματικές φιγούρες στους ελληνικούς πάγκους και μια έτσι, χαμηλών τόνων προσωπικότητα, ο Πολυχρονίου, ο οποίος σήμερα μας άφησε. Και έχουμε συλληπιτήριες ανακοινώσεις από αρκετές ομάδες για τον θάνατο του Κώστα Πολυχρονίου. Λοιπόν, μια και είμαστε σε ρυθμούς Μουντιάλ, να πούμε ότι ο Σλάβδαν Ιμπραήμοβιτς δεν θα είναι τελικά στην αποστολή της Σουηδίας παρά την... Ντροπή. Κοίταξε, εν μέρη έχει δίκιο ο τεχνικός Σουηδίας, γιατί σου λέει, ρε φίλε, βγάλαν οι άλλοι όλο το... Είναι ο Ζλάταν, φίλε, αλλά να σου πω κάτι. Την πρόκριση, την μάγκικη πρόκριση στα μπαράζ με την Ιταλία, άλλοι παίκτες την δώσανε. Δεν θα ήταν άδικο να μείνει έξω κάποιος από αυτούς που τράβηξε το κουπί στα προκληματικά για να καλέσει τον Ζλάταν. Εντάξει, λοιπόν, τέλος πάντων, ο Ζλάταν δείχνει να το διασκεδάζει. Πάντως, ανέβασε στο Instagram φωτογραφία από το ναυπηγείο όπου είναι σχεδόν έτοιμο το γιο του. Το γιοτ του. Το οποίο αν το δεις, φίλε, τι γιοτ, αυτό είναι υπεροκειάνιο. Θέλω αυτό, του Ζλάταν, δες εδώ. Τι έχει κάνει. Δες εδώ το αυτό, τι κοστίζει. Αν πεις, άμα δεν έχει φράγκα ο Ζλάταν, ποιο θα έχει. Τα παιδιά του περνάνε δύσκολα. Με τόσες μεταγραφές που έχει κάνει. Μόνο με τις μεταγραφές του, φίλε, άμα βάλεις κάτω τις μεταγραφές που έχει κάνει και σε τι συλλόγους έχει παίξει. Άσε τα μπόνους για πρωταθλήματα που πήρε πρωτάθλημα και βγήκε πρώτο σκόρερ. Εν τω μεταξύ, γίνεται λέει αμόκ για την εμφάνιση για τη φανέλα της Εθνικής Νιγηρίας με την οποία θα εμφανιστεί το παγκόσμιο κύπελο. Θα τεθεί λέει σε πόλη την επόμενη εβδομάδα
Αλλά η Nike που δίνει την Νιγηρία έχει δεχθεί ήδη. Εδώ τώρα. Εδώ το δημοσίευμα λέει ότι έχει δεχτεί ήδη, λέει, 3 εκατομμύρια αιτήματα παραγγελίες για τη φανέλα της Εθνικής Νιγηρίας. Φόρε φίλε. Άκου να δεις. Η Νιγηρία, η οποία παίζει στον τέταρτο όμιλο, θα παίξει με Κροατία, Ισλανδία και Αργεντινή. Αυτά. Και την Αργεντινή που νωρίτερα μέσα στην εβδομάδα έπαιξε και το μοναδικό της φιλικό επί Αργεντίνικου εδάφου στον Μπομπονέρα, έπαιξε με την ΑΕΤ. Διαλέξαν εύκολο αντίπαλο και έρθαν με 4-0 με χάτρικ του Μέση. Ο Μέση, ο οποίος είναι και, δίνεται και πρώτο φαβορή για πρώτο σκόρ στη διοργάνωση από τις περισσότερες εταιρείες. Στο δεκάρικο η απόδοση δεν είναι άσχημη, καλή απόδοση είναι. Εν τω μεταξύ, ο Γιώαχιμ Λεύ, ο Γερμανός ομοσπονδιακός τεχνικός, είπε ότι θα δώσει γάντια βασικού στον Μάνουελ Νόιερ στο αυριανό φιλικό με την Αυστρία, στο οποίο αν φανεί ότι ο Νόιερ δεν είναι έτοιμος για βασικός μετά από την πολύμηνη απουσία του λόγω τραυματισμού, θα τον κόψει την αποστολή. Δηλαδή, εμέσως που σαφώς είπε ότι ή θα τον έχουμε, λέει, βασικό, ή αν δεν είναι για βασικός θα τον κόψουμε εντελώς. Ναι, και ερωτηθείς ο Λεύ για το αν υπάρχει περίπτωση να αναλάβει την τεχνική ηγεσία της Ρεάλ, λέει, το αποκλείω, δεν υπάρχει κανένα θέμα. Η Ρεάλ Μαδρίτης λέει, βέβαια, λέει, πως θα βρει ένα πολύ καλό διάθετο του Ζιντάν, εγώ είμαι συγκεντρωμένος στο παγκόσμιο κύπελο. Κάτσε λίγο να δω και τον Νόιερ. Ναι, είπε ότι η τελική απόφαση θα πάρθει το βράδυ της Κυριακής. Τους άλλους υπενθυμίζουμε ότι τα μεσάνυχτα της Δευτέρας, 4 Ιουνίου, είναι το deadline της FIFA προς όλους τους ομοσπονδιακούς προπονητές των ομάδων που θα βρίσκονται στο Μουντιάλ να στείλουν τις οριστικές τους 23άδες. Και είπε, λέει, έχω μιλήσει μαζί του. Μιλήσαμε, λέει, με απόλυτη ειλικρίνεια. Πότε πρέπει να δηλώσουν? Μέχρι τη Δευτέρα, μέχρι 4 Ιούνιου. Βέβαια, ας πούμε, κάποιοι ήδη έχουν στείλει στη FIFA τις 23άδες. Ας πούμε, ο Μλάντιν Κριστάιτς, ο Σέρβος τεχνικός, έστειλε σήμερα την 23άδα του. Πριν είναι μέσα. Ούτως ή άλλως ήταν σχεδόν σίγουρο ότι θα είναι, καθώς υπάρχουν μόλις 3 επιθετικοί στην 23άδα που έστειλε. Είναι ο Μίτροβιτς της Φούλαμ, ο Πρίγκοβιτς του ΠΑΟΚ και ο Γιώβιτς της Άιντραχτ Φραγκφούρτης που πήρε και κύπελο. Η υπόλοιπη της αποστολής Σερβίας, μια και την έχουμε τώρα μπροστά μας από τον τερματοφύλακα, έχει τον Στόικοβιτς της Παρτίζαν, τον Δημήτροβιτς της Έιμπαρ και τον Ράικοβιτς της Μακάμπι Τελαβίβ. Από αμυντικούς έχει Ρουκάβινα Βιγιαρεάλ, Κολάροφ Ρώμα, Ρόντιτς Ερυθρός Αστέρας, Ιβάνοβιτς Ζενίτ πρώην Τσέλσι, Σπάγιτς Κράσνονταρ, Τόσιτς Γκουαγκζού Κίνας, Βέλκοβιτς Βέρντερ Βρέμις και Μιλένκοβιτς Φιωρεντίνα. Και από μέσους έχει τον Λούκα Μιλιβόγεβιτς, πρώην του Ολυμπιακού, στην Κρίσταλ Πάλας παίζει πλέον και με μεγάλη επιτυχία. Νεμάνια Μάτιτς United, Μάρκο Γκρούγιτς Λίβερπουλ, τον Λιάγιτς της Τωρίνο, τον Μιλίκοβιτς Σάβιτς της Λάτσιο, τον Ντούσαν Τάντιτς της Σαουθάμπτον, τον Κώστιτς του Αμβούργου, τον Ζίβκοβιτς της Μπενφίκα και τον Ράντονιτς του Ερυθρού Αστέρα. Κοίταξε, οι Σέρβοι μπορεί να ακολουθήσουν τη Βραζιλία στα νοκάουτ, αλλά για πιο πάνω δεν τους βλέπω. Δεν με πείθουν ιδιαίτερα, σαν αποστολή τουλάχιστον. Ο προπονητής τους τι λέει? Ο προπονητής τους, καλό παιδί, ο Κριστάιτς. Καλό παιδί, στην Εκτίνη τον είχαμε. Να πούμε πίσω ότι η Κοσμοτέ TV απέκτησε τα δικαιώματα των δύο πιο δυνατών φιλικών που θα παίξει η Εθνική Βραζιλία σε ενόψη Μουντιάλ. Θα τα μεταδώσει ζωντανά. Είναι με. Την Κυριακή το απόγευμα στις 5 Βραζιλία-Κροατία στο Άνφιλντ. Και Κυριακή 10, δηλαδή τις δύο ερχόμενες Κυριακές, μεθαύριο Βραζιλία-Κροατία και την άλλη Κυριακή, τελευταία 5-6 του Μουντιάλ, το φιλικό με την Αυστρία. Και αυτό στις 5 το απόγευμα. Την μέθα από η Αυστρία Κυριακή. Είναι Μουντιάλ. Η Αυστρία δεν είναι Μουντιάλ, όχι. Η Κροατία είναι Μουντιάλ. Η Κροατία είναι Μουντιάλ στον όμιλο της Αργεντινής. Θα μιλήσουμε μέσα στην εβδομάδα που μας έρχεται και έτσι διεξοδικά και για τους ομίλους. Θα πούμε διάφορα πράγματα για το Μουντιάλ, το οποίο περνά σε πρώτο πλάνο πλέον. Το Μουντιάλ, φίλε, είναι, θα λέγαμε, το. Με τι να το παρομοιάσω, είναι η. Το γιατροσόφι. Η πεμπτουσία. Είναι, ρε φίλε, ότι είναι η μεγάλη εβδομάδα για τις γιαγιάδες, ναι, που την περιμένουν πώς και πώς. Εγώ λέω για εσάς που ασχολείστε, είστε επιφορτισμένοι με το στοιχηματικό εσύ, κομμάτι. Εσύ, ρε φίλε, το περιμένετε. Κοίταξε, εγώ πιστεύω ότι το Μουντιάλ ξεπερνάει τους απλά αυτούς που παίζουν στοίχημα ή που γουστάρουν το ευρωπαϊκό ποδόσφαιρο. Το ξένο ποδόσφαιρο. Βρε μάτια μου, και εγώ το περιμένω. Ναι. Ματάκια μου. Ναι, ματάκια μου. Για πες, για πες. Και εγώ το περιμένω. Πώς το εννοείς, δεν σε πιάσα σωστά. Είναι, ρε παιδί μου, το. Πεμπτουσία. Το highlight.
Το απόλυτο δηλαδή. Είναι ρε φίλε. Είναι. Πιο πάνω και το Champions League. Είναι ρε φίλε. Εντάξει, και πιο είναι. Πάνω το Champions League. Κοίταξε, γενικά οι μεγάλες διοργανώσεις, οι συλλογικές διοργανώσεις έχουν, παιδί μου, τις νιώθεις, παιδί μου, πιο ζεστά, γιατί παίζει, ας πούμε, η ομάδα σου ή οι ξένοι με την οποία είσαι, ας πούμε. Ναι, θέλω να σου πω, ρε παιδί μου. Ναι. Οι συλλογικές διοργανώσεις τις παρακολουθούν πιο ζεστά, γιατί, ας πούμε, υποστηρίζουμε και την ομάδα που είμαστε από μικρά παιδιά. Με τις εθνικές ομάδες, ναι, μεν είμαστε, ξέρω εγώ, ο Έλληνας στην Εθνική Ελλάδος, λέμε τώρα. Εντάξει, είναι πολύ μικρό το ποσοστό στην Ελλάδα. Ναι. Ο Ιταλός είναι φόλα Ατζούρι, ξέρω εγώ, κτλ. Ο Βραζιλιάνος είναι φόλα Βραζιλία, ο Άγγλος φόλα Αγγλία. Αλλά ξεστή, στις μεγάλες οργανώσεις είναι το όλο κλίμα, ρε παιδί μου. Είναι όντως αυτό που λέμε γιορτή του ποδοσφαίρου. Ναι. Ξεφεύγει από το κλισέ, δηλαδή, που λέμε ότι ο τελικός του κυπέλλου Ελλάδας είναι γιορτή του ποδοσφαίρου κτλ. Klein Mind on the line. Λοιπόν, on the line. Ναι, ρε, φίλε. Είναι, εγώ επειδή έτυχε να ζήσω και 4 μέρες από κοντά το γύρο του 4. Δηλαδή, αν τύχει, δηλαδή, νομίζω ότι ο ποδοσφαιρόφιλος που παρακολουθεί ή έχει παρακολουθήσει ή θα παρακολουθήσει στο μέλλον από κοντά μεγάλη διοργάνωση, είτε Euro είτε Mundial, ανεξαρτήτως αν είναι η εθνική του ομάδα στη διοργάνωση, ζει μοναδικές εμπειρίες. Δηλαδή, φαντάζομαι ότι είχα πάει 4 μέρες στο Euro, ημιτελικό και τελικό, που είχαν φύγει και πολλοί οπαδοί. Και πάλι κάτι ξεχασμένους Ολλανδούς, κάτι ξεχασμένους Γερμανούς, ήταν οι Πορτογάλοι, ήταν οι Τσέχοι, ήμασταν εμείς. Δηλαδή είχε τον τζερτζελέ του. Και το κάνατε μπουχαμπέτι. Είχε, ρε παιδί μου, είναι καλή φάση. Μπουχαμπέτι. Καταρχήν ξέρει ότι εκείνη τη στιγμή όλος ο πλανήτης. Θα μου πει αυτό είναι άρτον και θεάματα. Έτσι. Υπάρχουν σαφώς και σημαντικότερα ζητήματα από ποδόσφαιρο. Αλλά από 14 Ιουνίου μέχρι 15 Ιουλίου, όντως το πρώτο θέμα συζήτηση όλο τον πλανήτη θα είναι το ποδόσφαιρο. Σίγουρα. Θα μου πει αυτό πλέον κατευθυνόμενο είναι, έτσι. Εξυπηρετεί πολλά συμφέροντα οικονομικά. Προφανώς business το ποδόσφαιρο, όπως είναι business και πολιτική, όπως είναι business και οι θρησκείες. Κακά τα ψέματα, μην κρυβόμαστε από τα δάχτυλά μας. Είναι μια τεράστια business. Αλλά είναι, ρε φίλε, το Μουντιάλ είναι ό,τι πιο σημαντικό υπάρχει στο λαοφιλέστερο ομαδικό άθλημα. Δηλαδή, τυπικά, το μεγαλύτερο αθλητικό γεγονός του πλανήτη είναι οι Ολυμπιακοί Αγώνες, έτσι. Τυπικά. Klein Mind. Ναι, Klein Mind. Δεν είναι Klein Mind, αλλά αν ρωτήσει όμως τον μέσο φίλαθλο, όχι ποδοσφαιρόφιλο. Τον μέσο φίλαθλο, αν τον ρωτήσεις ποια είναι η διοργάνωση με την οποία περιμένει πώς και πώς κατά 4 χρόνια, 9 στους 10 θα σου πούνε το Μουντιάλ, δεν θα σου πούνε Ολυμπιακοί Αγώνες. Ναι. Εντάξει, είναι όντως αυτό που λες η πεμπτουσία του αθλητισμού. Sí. Ο Πίτερ λέει: καλό βράδυ στην Παρή, Θανάση, τα φώτα σου λέει και το σουκού. Οκ, okay, τελείωσαν όλα τα πρωταθλήματα, αλλά εμείς τα ροστάκια ξέρεις. Μπα, δεν ξέρω, φίλε, δεν θα παίξω τίποτα από. Δηλαδή, προτιμώ που λέει ο λόγος να ρίξω τα λεφτά μου σε κανένα οβεράκι σε φιλικό παιχνίδι που εκεί γίνονται. Αλλαγές και είναι πιο χαλαρά τα πράγματα από το να μπω στη διαδικασία να ασχοληθώ επειδή δεν υπάρχει κάτι άλλο με Σκανδιναβία. Με Σκανδιναβία ασχολούμαι εκεί κατά Οκτώβριο-Νοέμβριο που τελειώνουν οι Σκανδιναβίες και τα τελευταία χρόνια μας έχουν δώσει στανταράκια και με καλές αποδόσεις. Τώρα, μεσού στη σεζόν, επειδή δεν υπάρχει κάτι άλλο, δεν και καλά να παίξω στοίχημα Σκανδιναβία, Ιρλανδία ή Β' Ισπανία, που στη Β' Ισπανία η τελευταία αγωνιστική έχει πάρα πολλά σενάρια. Δεν προκύπτει. Στοιχηματική ευκαιρία δεν προκύπτει. Ουγγαρία δεν έχω παίξει ποτέ στη ζωή μου. Ιταλικά μπαράζ, με τα μπαράζ δεν λένε να μπλέκει, εκτός αν συντρέχουν ειδικοί λόγοι. Βλέπω, ας πούμε, στη Γαλλία Αζαξιό του Λουζ. Δεν θα παίξω κάτι. Έχω παίξει ήδη δύο μακροχρόνια στοιχήματα για το Μουντιάλ. Ζευγάρι τελικού Βραζιλία-Αργεντινή με 23 απόδοση. Και Φαλκάο πρώτο σκόρ Κολομβίας στον ΟΠΑΠ με απόδοση 4. Νομίζω ότι είναι λανθασμένο. Η Κολομβία παρεμπιπτόντως είναι στο 0-0 με την Αίγυπτο, παρόντος του Φαλκάου στο γήπεδο. Ο Μπάκας που είναι πρωτοφαβορή δεν ξεκίνησε βασικός. Εντάξει, μέχρι να ξεκινήσει το Μουντιάλ, ας κάνουμε και ένα μικρό ρεπό. Και στο λέω εγώ, ας πούμε, που είναι και η δουλειά μου, έτσι, δηλαδή, που θα με συνέφερε να σου πω παίξε, βάλε και αυτό, βάλε και τ' άλλο κτλ. Αλλά δεν πάει έτσι. Το στοίχημα παίζεται με λεφτά, δεν παίζεται με στραγάλια. Δεν είναι. Και μιλάμε για μια χρονιά όπου το 95% των παικτών του στοιχήματος, μπορεί να λέω και λίγο, είναι χαμένος. Και εγώ χαμένος βγήκα. Εντάξει, ρέφαρα αρκετά βέβαια το Μάιο, που με πήγε πολύ καλά, αλλά στη σούμα που έχω βγάλει σήμερα και απολογισμό, τον ανέβασα στο BetPlayer, βγήκα χαμένος. Άρα, τι εννοείς χαμένος να παίξεις και μέχρι ξεκίνησε το Μουντιάλ, Σκανδιναβίες, δεξιά και αριστερά, ό,τι βρούμε έτσι για να περνάει η ώρα. Δεν είναι το στοίχημα για να περνάει η ώρα. Το στοίχημα είναι για να βγαίνει κανένα φράγκο. Χαρτζηλίκι ή Μηνιάτικο. Θα μου πεις βγαίνει. Σπάνια, αλλά αυτός είναι ο στόχος. Δεν παίζουμε στιγμή για να περνάμε καλά. Για να περνάμε καλά, πάμε σινεμά, πάμε καμιά βόλτα, παίζουμε εμείς μπάλα ή απλά καθόμαστε και βλέπουμε μπάλα. Ή πάμε θέατρο. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Εν τω μεταξύ, έγινε λίγο χαμός στην εθνική ομάδα της Γκάνας με πρωταγωνιστή λέει, και τον Γουακάσο, τον παλιό παίκτη του Παναθηναϊκού. Και αυτό γιατί λέει η Ομοσπονδία της Γκάνας είχε υποσχεθεί σε κάθε παίκτη της αποστολής $5,000 δολάρια.
για κάθε ένα από τα δύο φιλικά που θα παίζανε εν ώψη Μουντιάλ, με την Ιαπωνία που παίξαν την Τετάρτη στη Γιοκοχάμα και με την Ισλανδία στις 7 Ιουνίου. Και τελικά, μετά το πρώτο φιλικό με την Ιαπωνία, τους είπαν το 5.000, έγινε 2.000. Και ο Γουακάσο τα πήρε στο κρανίο και σηκώθηκε και έφυγε. Φραγκοφωνιάδες. Μαζί με τον Άκουα της Τωρίνο. Ο Άκουα. Και να δούμε αν θα κοπούν από την αποστολή, αν θα πάρουν εξελίξεις κτλ. Γενικά με τις αφρικανικές ομάδες, όσο ταλέντο και να έχουν, υπάρχει ένα θεματέ χωρίς να είμαι ρατσιστής. Αλλά είναι λίγο πιο. Ναι, πώς να το πω, ξέρω, είναι λίγο πιο ελαφρά τα μυαλά τους, είναι λίγο πιο ασταθείς χαρακτήρες. Ό,τι είναι. Πώς το κάνουμε δηλαδή. Εν τω μεταξύ, έδωσε συνέντευξη ο Λουίς Σουάρες σε μέσο της χώρας του, της Ουρουγουάης, και τον ρώτησαν μεταξύ άλλων και να κάνει τις εκτιμήσεις του για νικητή διοργάνωσης. Εντάξει, δεν πρωτοτύπησε. Είπε, λέει, κάθε φορά τα φαβόρη, λέει, πάνω κάτω τα ίδια είναι και δεν έχει άδικο. Και είπε ότι για μένα θα το πάρει, λέει, μία εκ των Βραζιλία, Γερμανία, Ισπανία, Αργεντινή και Γαλλία. Εντάξει, όλοι σε βάλε μέσα. Και εγώ συμφωνώ. Και ο Καβαδία συμφωνεί. Εγώ πάλι θα βγάλω την Γερμανία και την Ισπανία. Όχι λέγοντας ότι δεν μπορούν να το πάρουν. Απλά, εντάξει, όταν κάνεις μια πρόβλεψη, θα υπάρχει κάποια ρίσκα. Εγώ πιστεύω ότι η τριάδα μεταξύ της οποίας θα κριθεί ο τίτλος θα είναι Βραζιλία, Αργεντινή και Γαλλία. Αν το πω Βραζιλία, Γαλλία και Αργεντινή, αν και θέλω να είναι ο τελικός Βραζιλία, Αργεντινή για στοιχηματικούς λόγους. Όχι μόνο. Δεν έχει παιχτεί και ποτέ αυτό το ζευγάρι έτσι, σε τελικό Μουντιάλ. Και έχουν γίνει 20 στο παρελθόν. Στο πόσο έχει πέσει τώρα? Δεν έχει πέσει καθόλου. Ο Παπ το έχει στο 18. Εγώ εκεί που το έπαιξα το έχει στο 23 ακόμα. Εγώ το έπαιξα το Μάρτιο, έτσι. Το έπαιξα το Μάρτιο γιατί πίστευα ότι θα πέσει. Δεν έχει πέσει, παραμένει στο 23. Βέβαια παραμένει υψηλότερη απόδοση. Ο μέσος όρος στις υπόλοιπες εταιρείες είναι εκεί στο 20 με 21. Ζευγάρι Βραζιλία-Αργεντινή. Οι οποίες επαναλαμβάνουν για πολλωστή φορά ότι αν τερματίσουν πρώτες στους ομίλους τους, που είναι Σαββατούς ομίλους, συναντιούνται μόνο στον τελικό. Κάτι που ισχύει βέβαια και με τη Γερμανία όσον αφορά τη Βραζιλία. Αν τερματίσουν πρώτες Βραζιλία και Γερμανία στους ομίλους τους, με τη Γερμανία να έχει θεωρητικά πιο εύκολο έργο για πρωτιά στον όμιλο από ό,τι έχει η Αργεντινή, που έχει και την Κροατία στον όμιλό της. Επίσης, μόνο τελικό συναντιούνται Βραζιλιάνοι και Γερμανοί, που έχουν και προηγούμενα μετά την Εφτάρα στη Βραζιλία πριν από 4 καλοκαίρια. Και είπε ο Σουάρες ότι και το Βέλγιο λέει, έχει όντως πολύ καλή ομάδα. Μάλιστα, λέει, θα αγωνιστεί με το ίδιο ρόστερ σε δεύτερο παγκόσμιο κύπελο. Αλλά το άφησε εκεί, δεν το προχώρησε παραπάνω. Δεν το συγκαταλέγει δηλαδή μεταξύ των εν δυνάμει παγκόσμιων πρωταθλητών. Μάλιστα. Ωραία. Αυτά. Και επίσης τον Ζιντάν, λέει, δεν τον αποχαιρέτησε όσον αφορά τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης μόνο ο Μπέιλ από τους παίκτες Ρεάλ. Όλοι οι άλλοι κάτι γράψανε, το μακρύ τους και το κοντό τους, σε Facebook, Instagram και τα λοιπά. Ο μοναδικός, λέει, που δεν έγραψε απολύτως τίποτα μέχρι στιγμής τουλάχιστον είναι ο Μπέιλ. Ναι. Άρα κάτι παίζει. Μάλιστα. Εντάξει. Τι να κάνω, αφού δεν τον έβαζε. Λοιπόν, εδώ τι λέει ο Δημήτρης, λέει, αν μπορούσε να κάνει πρόβληση, λέει, για μια ομάδα, λέει, που θα πάει καλύτερα από ό,τι περιμένουμε, π.χ. πρόκριση από όμιλο ή πρόκριση στην οκτάδα, ποια ομάδα θα έβλεπες? Με πιάνεις λίγο απροετοίμαστο για το συγκεκριμένο ερώτημα, φίλε Δημήτρη. Από εβδομάδα θα πούμε πολλά περισσότερα. Ποια, λέει, δεν την έχουμε τόσο πολύ στο μυαλό μας για να πάει καλά, ε. Μπα, τώρα δεν είναι. Με πιάνεις εξαπίνες, που λέμε. Ναι. Θα δούμε. Πιθανές εκπλήξεις. Από εβδομάδα θα έχει έτσι αρκετά μουντιαλικό χρώμα η εκπομπή. Μουντιαλικό. Πώς? Μουντιαλικό. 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 Κλείνουμε. Κλείνουμε σιγά σιγά. Παραδώσουμε σκητάλη σε Στέφανο Σωτηρόπουλο και στο επιτελείο. Λοιπόν, τελικό. Finn Harps Athlon Town 4-0. Σάμρο Κρόβερ Ντάνταλκ 2-5. Και Λόρκα Σεβίλη Β' 2-1. Σε εξέλιξη το 76 το φιλικό στο Μπέργαμο. Κολομβία Αίγυπτος είναι τσιμεντωμένο στο 0-0. Μάλιστα. Λοιπόν, αυτά από εμάς. Τα λέμε ξανά Δευτέρα. Ακολουθεί Στέφανο Σωτηρόπουλο με το επιτελείο του στο Midnight Express. Εμείς θα λέμε και πάλι τη Δευτέρα το βραδάκι λίγο μετά τις 10. Καλό σου βράδυ.